εν Τούρκοι τούτοι, έγυρισε το Τσέχο 29 σφαίρες. Ξεβαίνει ένας Τούρκος που μέσα στο πολυβολείο είχαμε, είναι μια σφαίρα, χτυπά στο πρέ, το στραγίστηκε και πήγε κάτω από το φτύν του. Ένας ελεύθερος σκοπευτής σκότωσε τον διοικητή μας. Έπεσε ο διοικητής, προσπαθούσαν οι υπόλοιποι που ήταν γύρω του να τον πιάσουν, αλλά τόσες πολλές σφαίρες εσύνανταμε που δεν μπορούσαν να κοντέψουν κοντά. Περνούν το τέτοιο και θωρώ στα αριστερά μου έναν Τούρκο με το πρώτο και πήρε χαμή και βάλε μας και εγώ πήρε χαμή, ρέξαν που πάνω μου οι σφαίρες. Αντιαεροπορικό δεν είχαμε... Αντιαεροπορικό ναι, περιμέναμε το αλλά νύχτενε να έρθει ακόμα. Πού μπαίνεις μες στο πολύβολο ανοιχτά καιρό, εγώ είσαι χειροβίδα να πω να κοιτάξω μέσα. Δεν ήταν καταδρομική επιχείρηση, ήταν αυτοκτονία επιχείρηση. Είχα μια σφαίρα, η τελευταία μου σφαίρα, για να αυτοκτονήσω. Ξύνει την οποία του, έφερε το καντόνι του σπιτιού για εκείνο. Και που ήμουν ακριβώς. Αλλά δεν τον έδιναν ότι πέθανε. Μίλα μου ακόμα. Εγώ έχω αδερφόν αγνώμενο. Καλώς ορίσατε στο podcast 1974. Είμαι ο Μιχάλης Αναγιωτός και σήμερα έχουμε φιλοξενούμενο τον κύριο Κώστα Ρώσο για να μας πει τα δικά του βιώματα από τον πόλεμο του 1974. Κύριε Κώστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε την πρόσκληση μας. Και εγώ ευχαριστώ. Με ένα χαμογελαστό παιδί. Τούτη είναι η αλήθεια. Και είμαι εδώ να ακούσω το δικό σας βίωμα για το καλοκαίρι του 1974. Μεγάλο καλοκαίρι. Ναι, δύσκολο καλοκαίρι. Μεγάλο, πολλά μεγάλο το κεφάλαιο. Πώς θέλετε να ξεκινήσουμε? Από όπου μου πεις εσύ, θέλεις από τις 19 το βράδυ. Κοιτάξτε, εμείς ως συνήθως τώρα ακολουθούμε τη φόρμα του μία μέρα πριν την εισβολή. Ναι. Δηλαδή, τι θυμάστε από τις 19 Ιουλίου? Ας το πάρουμε από το ξημέρωμα στις 19 Ιουλίου. 19 Ιουλίου. Ναι. Βρισκόμενοι στο αεροδρόμιο Λευκωσίας. Ναι. Μετά από τα γνωστά κατά ό,τι έγιναν, καταλήξαμε στο αεροδρόμιο Λευκωσίας. Υπηρετήσα στη μονάδα. Υπηρετούσα στη μονάδα 33 μοίρα καταδρομών στο Πέλα Παΐσι. Βρεθήκαμε στη Λευκωσία στις 19. Λοιπόν, το απόγευμα μας συγκέντρωσε ο διοικητής μας Κατσάνης Γεώργιος, που είναι ήρωας, σκοτώθηκε στον πόλεμο. Να μας πείτε πιο μετά την ιστορία. Να σας πω μετά από τι έγινε. Λοιπόν, μας συγκέντρωσε στο κάτω μέρος που είναι το πάρκινγκ του αεροδρομίου και μας είπε τις εξής κουβέντες. Οι Τούρκοι λένε ότι θα κάνουν απόβαση, αλλά το ΕΓΕΦ και τούτο λέει μας ότι είναι ασκήσεις, δεν έχει τίποτε. Αλλά εμείς σαν κομμάντος θα είμαστε πάντα έτοιμοι. Και γι' αυτό όλα τα πυρομαχικά που έχουμε θα τα βάλετε κάτω από τα αυτοκίνητα που ήταν παρατεταγμένα στο πάρκινγκ του αεροδρομίου που μέσα πάντα, για να είμαστε έτοιμοι ό,τι και αν γίνει. Ναι. Πέρασε το βράδυ στις 19. Διανυκτερεύσατε στο αεροδρόμιο δηλαδή. Ναι, ήταν ήδη, είμαστε διανυκτερεύοντας 4 μέρες στο αεροδρόμιο. Λόγω των προηγούμενων καταστάσεων. Ναι, μάλιστα. Να μην ξεκινήσουμε από τα προηγούμενα, να μην μπούμε στα πολιτικά. Ναι, είμαστε τα καθαρά να δούμε το δικό σας βίωμα. Ναι, και ξημερώματα Σάββατο, 20 Ιουλίου, ναι, με το πρώτο φως έγινε συναγερμός. Μας μίλησε ο Κατσάνης Γεώργιος, ο διοικητής μας, ένας εξαίρετος. Να σας διακόψω, πόσα άτομα ήταν η μοίρα? Η μοίρα όλοι είμαστε 242 άτομα μαζί με τους αξιωματικούς, υπαξιωματικούς. Συγκεντρωμένοι όλοι στο αεροδρόμιο. Και είμαστε, όχι όλοι, ένα μέρος μας του κάπου 60 άτομα πάνω κάτω ήταν ιστορικ. Μάλιστα. Λόγω των καταστάσεων Ναι, που για να μην τα αναφέρουμε. Οι υπόλοιποι όλοι είμαστε στο αεροδρόμιο. Μάλιστα. Με το πρώτο φως μας λέει συναγερμό, συγκεντρωθήκαμε όλοι μας κάτω στο πάρκινγκ
Και οι μόνες λέξεις που τις θυμάμαι έτσι ξεκάθαρες. Μας πρόδωσαν, μας είπε ο διοικητής, και έγινε και απόβαση από τους Τούρκους. Μάλιστα. Και εμείς σαν κομμάντος πρέπει να φύγουμε να πάμε στη Μοίρα για να πάμε στον Άι Λαρίωνα. Μάλιστα. Μπήκαμε μέσα στα αυτοκίνητα, όχι όλη η Μοίρα. Έμεινε ο 32ος λόγος στο αεροδρόμιο για να προστατεύουν το αεροδρόμιο. Ναι. Και οι υπόλοιποι μας φύγαμε για να πάμε στο Πέλαπαΐς. Μάλιστα. Την ώρα που επέπναν οι αλεξιπτοδιστές στη μια μιλιά, Ναι. εμείς περνούσαμε δίπλα από τη μια μιλιά, γιατί πήγαμε από τη Χαλεύκαση, τον νέο δρόμο που κάμασε. Ναι. Και πήγαμε, δεν σταματούσαμε γιατί ο προορισμός μας ήταν να πάμε στη Μοίρα. Ναι. Για να χτυπήσουμε ένα Ηλαριό. Συνεχίσαμε και πήγαμε και φτάσαμε στη Μοίρα. Πήγαμε στο χώρο διασποράς της Μοίρας και κατά το μεσημέρι, απόγευμα, ήταν να έρθουν και οι υπόλοιποι της Μοίρας μας που ήταν στο ΡΙΚ. Μάλιστα. Να σας διακόψω τώρα. Οι διαταγές πότε έρχονταν? Οι διαταγές έρχονταν από τον Κομπόκι, Okay. Κωνσταντίνο. Γιατί έρχονταν από πιο πάνω οι διαταγές. Βέβαια, δεν είναι ο διοικητής που βγάλει τις διαταγές του στρατοπέδου. Μάλιστα. Χτελούσαν όλοι ένας πάνω το άλλο, ιεραρχία και πάει. Ωραία. Όταν λέμε προδοθήκατε όμως, πότε είναι η διαταγή, η πιο πάνω ήταν προδομένη δηλαδή? Ναι, αφού είπε μας το ξεκάθαρα ο τούτος ότι άμα το ΓΕΦ λένε την προηγούμενη ημέρα ότι δεν έχει τίποτε Και ενάσκηση. και ενάσκηση και τα αρεστά, σημαίνει ότι Ναι. κουκουλώναν τα, προδώσαν τα, θέλαν να τα κάνουν έτσι σχέδιο. Μάλιστα. Ποιος ο λόγος. Εντάξει. Εφτάσατε τώρα. Εφτάσαμε στη Μοίρα, ήρθαν οι υπόλοιποι που ήταν 4 αυτοκίνητα, 2 γεμάτα με όπλα και 2 με στρατιώτες. Εμυδραλληροπολιθήκασαν με τα αεροπλάνα των Αγίων Επικτήτων. Μάλιστα. Καταστρέψασαν τα αυτοκίνητα. Anyway, ήρθαν και οι υπόλοιποι πάνω, πεζοί. Ναι. Όσοι ήταν τραυματιστήκαν, πήγαν στο Πέλαπαΐς, στο πρόχειρο νοσοκομείο. Τούτα είναι βιώματα τους άλλους. Να σας ρωτήσω, πώς σας στρατιώτης 18 χρονών τότε? 18 χρόνια ήταν πάντα το ειδικό μας ακμιότατο. Είναι σκεφτήκατε ποτέ να βοηθείτε? Εγώ προπάντων, ας πούμε, δεν τελειάσαμε ποτέ, ούτε είχαμε πάντα το ακμιότατο το ηθικό μας. Γιατί να βλέπεις το τεκρί σου απένει μπροστά και εσύ πίσω. Υπήρχε ηθικό. Υπήρχε το ηθικό. Μάλιστα. Άρα δεν κυριάρχησε καθόλου ο φόβος ή... Όχι. Σε μένα προπάντων κυρίως. Όχι. Ποτέ. Που ρέξαν πολλές φορές που δίπλα μου, που να σας πω μετά. Ναι. Αλλά ποτέ. Εγώ ήμουν λοχείας. Τέλειωσα λοχείας. Ήμουν η τελευταία σειρά που έγινε και 6 μηνών στρατιώτες. Μόλις τέλειωσα λοχείας, έγινε και ο πόλεμος. Πραξικόπημα πόλεμος. Λοιπόν, προετοιμαστήκαμε τη νύχτα για να πάμε στον Άι Λαρίων. Ναι. Λέμε Άις Λαρίωνας, όλοι νομίζουν ότι το ύψωμα πάνω το φρούριο και το παλιό που είναι χωρίς στέγες, χωρίς πόρτες, χωρίς τίποτε, πώς ήταν να σε στρατεύουν μέσα. Αλλά έτσι το ονομάζαμε. Ναι. Άι Λαρίωνα, αλλά εμείς εννοούσαμε, όσοι ξέραμε, κάτω στους πρόποδες ήταν το στρατόπεδο των κομμάτων του Άι Λαρίωνας. Ναι. Εκείνον το σημείο που τα ήταν τα πετροβούκια και μετά ήταν το στρατόπεδο. Ναι. Όμως ονομάζαμε Άι Λαρίωνα, επειδή όλος ο κόσμος ακούει Άι Λαρίωνα, αλλά δεν το ξεκαθαρίζωσε. Εν ήταν για μένα το βιώσουν όμως. Ναι, αλλά... εγώ που το ακούω τώρα, αλλά... Άι Λαρίωνα, δηλαδή, αφού Άι Λαρίωνας που ήταν που πάνω, με πότκες είχε, με στέγες είχε, με παράθυρα είχε. Πώς ήταν να ζει στρατόπεδο μέσα. Επεξηγώ το για να καταλάβεις ο άλλος. Όχι, καλά κάνετε για να καταλάβει ο κόσμος. Ο κόσμος, γιατί ως τώρα νομίζουν να ακούνε Άι Λαρίωνα και νομίζουν το κτίριο πάνω. Όχι, άρα δεν είναι εκείνο.
Που κάτω του ήταν το στρατόπεδο, στους πρόποδες του. Ναι. Anyway, ετοιμαστήκαμε ό,τι νομίσματα, ό,τι εκουδούνιζε μέσα στις τσέπες μας τα αφαιρέσαμε. Είμαστε με το περέ, κοντόμ και χιτόνιον κοντόμ. Γιατί ούτε κράνος ούτε... Ούτε κράνος οι κατάδρομοι, δεν φορούν κράνος. Άμα κάνει νυχτερινή επίθεση, να ακούεις το κράνο να κάνει τσάκα τσάκα τσάκα. Σωστό. Είναι άλλος νυχτερινή. Ναι. Και εμείς που είμαστε κομμάντο, ήταν πάντα με το περέ μας που φορούσαμε. Το έχω ακόμα. Πρέπει να μας το φέρει να το δείξει. Το έχω το περέ μου. Ήταν μπορεί να κάνω στο αυτοκίνητο. Στο τέλος να το βγάλουμε και έναν πλάνο. Είναι 50 χρόνων, 51 χρόνου το περέ μου. Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε, ελεκτρήκαμε όλοι μας και ξεκινήσαμε για τον Άιν Ιλαρίωνα Φάλακαν Κατάντρα. Ναι. Γραμμή. Τι ώρα ήταν τον περίπου? Ήταν μόλις ευράδια γιατί είχαμε η ώρα 11 κρούση. Άρα ήταν ναι, νύχτα. η κρούση πρέπει να γίνει η ώρα 11 την βράδυ. Ναι. Προχωρήσαμε Φάλακαν Κατάντρα. Η κρούση πού? Για τα πετροβούθια. Μάλιστα. Άρα ήταν εντάξει. Είπαμε ότι το φρούριο που πάνω από τα πετροβούθια. Ναι. Λοιπόν, ήταν η 33 μοίρα να πιάσει τα πετροβούθια, 32 μοίρα να πιάσει την Ασπριμούτη και η 31 μοίρα να πιάσει το Κοτσακαγιά, όπου ήταν η Ασυρμάτη. Ήταν ένα χτίριο θαλάμος. Ναι. Τους διαβιβαστές, γιατί ήταν τα ραντάρ όλα σε εκείνο το σημείο. Τούτα ως τη νύχτα καταληφθήκαν από τους Τουρκούς. Αυτά ήταν από το 1963. Ναι. Το δρόμος του Κιόνελη που έρεσε πριν να ρέξει που τον Αιλαριώνα να κατεβεί κάτω από τον Τέμπλος ήταν από το 1963. Είχαν τα στην κατοχή τους. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, την ώρα που κοντέψαμε κοντά στους πρόποδες του Πετροβούθιου, ακροβολιστήκαμε. Οι λόγοι, όλοι. Ναι. 31 λόγος που ήμουν εγώ με τον Κατούνταν πήγαμε από την αριστερή μεριά των Πετροβουνιών. 32 λόγος από τη δεξιά, υποστήριξε και ο διοικητής μας μαζί μας. Μαζί σας? Ναι, πρώτος. Μπράβο. Και οι λοχαγοί μας, μαζί μας πρώτοι, και ύστερα εμείς. Λοιπόν, σαν ακροβολιστήκαμε και βγαίναμε έτσι πάνω, όπως προχωρούσα, έβαρα μια τρύπα μέσα στο χώμα. Ήμουν ροχίας, εγώ ήμουν με την ομάδα μου. Ναι. Λέω της ομάδας μου, πέσετε κάτω πολυβολείο. Έβαλα το αυτί μου, δεν άκουσα κανένα θόρυβο μέσα. Δηλαδή, άντε πάνω, σηκωστείτε πάνω να προχωρήσουμε. Πρώτο-τελευταίος έβασταν ο Πρέγκατζης, που ήταν το Πρέν, τελευταίος ο γεμιστής. Ξεβαίνει ένας Τούρκος που μέσα στο πολυβολείο για μένα. Είναι μια σφαίρα, χτυπάπα στο Πρέν, το στραγίστηκε και έφυγε κάτω από το φτύν του. Ευτυχώς δεν είχαμε τραυματίες, αυτόματα εγώ έριξα χειροβομβίδα μέσα. Πήγαμε κάτω και βλέπω έτσι στα πίσω μου προς την ομάδα μου και βλέπω έναν στρατιώτη της σειράς μου, το Τόφια Μάμα, να προσπαθεί να βάλει την περώνη πίσω στη χειροβομβίδα. Ήταν έτοιμος να σύρει. Άμα την έριξα εγώ, είπε να την γλιτώσει και θέλει να βάλει την περώνη πίσω. Ναι. Νύχταν τώρα, η ώρα 11, η ώρα 10.30 τη νύχτα το βράδυ, πού να βάλεις. Και με το άγχος τη στιγμή. Του τι κάνεις εκεί. Δηλαδή μου προσπαθώ να βάλει την περώνη πίσω. Σέτε μέσα λάδω και να μας τα φάει σε όλους εδώ. Όντως, όντως. Έριξε τη μέσα, τώρα γελούμε, αλλά για μην είναι σοβαρά τα πράγματα. Μόλις σηκωνούμαστε την πάνω, έχετε μια αδέσποτη ρηπή που θα λέμε πάντα η Ιλαρίωνα. Να καταδοπιστούμε ότι... Ναι, αλλά ήταν που το στρατό. Μάλιστα, ναι. Ρίξα σε μια ρηπή
Και άκουσα σαν τις μέλισσες. Έτσι ακούγουν τις σφαίρες, σαν τις μέλισσες. Και χτύπησε μου μια στο μέτωπο. Ξιστά, τέλεια, τελείως ξιστά. Και έκανα έτσι, πώς σου ρίχνουν την πέτρα και ζουμίζει και βγάζει το νερούι. Ναι. Έτσι ήταν. Μπορεί να ήταν και η κάψα δηλαδή του... Ναι, τέλεια ξιστά, μπορεί να είναι κάψα τη σφαίρα, αλλά ζουμίζει. Ήταν το περιστατικό, καταλάβαμε ποιον τα πολυβολία, όλα ξεβήκαμε πάνω στο... που έγινε τον επίπεδο. Περιμένα σας δηλαδή. Όχι, περιμένα μας εφόνταν. Ήταν έτοιμοι. Οι Τούρκοι δεν μπορούν τη νύχτα. Μάλιστα. Καταλάβαμε τα όλα τα πολυβολία, τα πετρομούχια και την καμήλα δίπλα, καταλάβαμε τα όλη μοίρα. Λοιπόν, Που προσωπικών τουρκικών ήβρατε μέσα... Πού μπαίνεις μες στο πολυβολίο ανοιχτά καιρό, αφού είσαι ρε χειροβομπίδα να μπορώ να κοιτάξω μέσα. Ούτε για εκκαθάριση, ας πούμε. Είχε καλύτερο πράγμα που εκκαθάριση, που είχε χειροβομπίδα. Άρα ήταν σίγουρο το... Ναι, ήταν σίγουρο. Οι υπόλοιποι όπου βρίσκαν πολυβολίο έκαναν εκκαθάριση. Δεν είχε πρόβλημα. Μάλιστα. Δεν ήταν να μπουν και μέσα να κάμωσουν. Ναι. Ρίχνεις μια μπούτο, τέλειωνε. Μάλιστα. Διακινδυνεύεις το νύχτα καιρό η ώρα 11 να μπεις μέσα. Σωστό. Εγώ αν το διακινδυνεύα, σε όσο τη χειροβομπίδα. Λοιπόν, πέρασε το βράδυ, που ώσπου τούτον τραυματίστηκε ο Ροκάς ο Βασίλειος από χειροβομπίδαν τους Τούρκους στην ακοή τους και έφυγε με τον Μπέλαπαΐς. Τραυματίστηκε ο Κακουλής, ο Ατυπολοφαγός, έφαγε ρηπή μέσα στην κοιλιακή. Τούτον πήραμε τον στο Λευκοσία, γιατί ανοίξε ο δρόμος του Κιόνελης και πήγαινε Λευκοσία. Πώς αντιδράτε την ώρα σε το περιστατικό? Τίποτε, είμαστε πάντα ψυχρεμοί. Εγώ φυσικά και ήμουν δίπλα τους που τραυματιστήκαν, ακούστηκε. Δεν που ήμουν δίπλα με το κατούνταν τον λοχαγό μου, μια ήταν ο άλλος ο λοχαγός μου. Anyway, λίγο πολύ εξημέρωσε. Έτσι κοιμούμαστε. Ναι. Είμαστε μες στις πέτρες ξαπλωμένοι δαμοί, έτσι. Ξημερώνει. Ξεκινούν συνέχεια να μας βάζουν πυρά που το στρατόπεδο που πάνω. Ναι. Συνέχεια. Αυτόματα εγέμωσε ένα ουρανό σε ελικόπτερα. Που πάνω σας? Που πάνω μας. Έκαναν ένα αερογέφυρα και φέρναν στρατιώτες και πολεμοφόδια. Οι Τούρκοι. Συνέχεια. Αντιαεροπορικό δεν είχαμε... Αντιαεροπορικό ναι, περιμέναμε το, αλλά ήρθε να έρθει ακόμα. Περιμέναμε το για να μας... Εμείς χτυπούμε το βράδυ, αλλά έρχεται την ημέρα το πεζικό και το πυροβολικό να μας αντικαταστήσουν, να ξεκουραστούμε για να μπορούσαμε να κάνουμε την επόμενη κίνηση. Τίποτε, δεν έρθει ακόμα. Anyway. Έγινε τον τούτη μεταφορά που τους Τούρκους κομμάτων αερογέφυρα με τα ελικόπτερα. Ναι. Και σταματούσαν. Φαίνεται πως ήταν χιλιάδες, αλλά ήταν πήγαιναν και έρχονταν. Ναι. Και εκαθυλώσαν μας κάτω στις πέτρες, γιατί εκείνοι ήταν που πάνω, εμείς χαμηλά. Ναι. Δύσκολη η κατάληψη ενός υψώματος. Όχι δύσκολη, είχαν το πλεόνασμα του υψώματος και ρίχναν προς τα κάτω τις σφαίρες. Εμείς δεν μπορούσαμε να ρίξουμε σφαίρες. Σωστό. Εγώ μαζί χάθηκε η ομάδα μου που ήταν, βρεθήκαμε κάτι άλλο στρατιώτες, εφέδρους που τούτα. Λοκάτσιες πάλι. Πάλι, Λοκάτσιες δεν του γνωρίζω γιατί ήταν και εφέδροι. Ναι. Και έκανα προς τα πίσω λίγο και βρήκα μια τόμη και πήγα από κάτω. Ναι, πριν φτάσουμε σε τούτο, ο λόγος που διασπάστηκε η μοίρα ήταν λόγω πυρών, ας πούμε, τουρκικό. Δηλαδή έγινε μια διασπορά λόγω μάχης. Όχι, άμα καταλάβαμε τα πιάσαμε τα. Επιόν που ξεκινήσαν και βάλαν μας που πάνω συνέχεια και δεν μπορούσαμε να κινηθούμε. Ναι. Καθυλώσαν μας. Έπρεπε κάπου έβρουμε να... Διαφυγή. Όχι είναι διαφυγή, να κρυφτούμε προς το παρόν. Ναι. Δεν διαφυγή είναι ακόμα. Μάλιστα. Απλώς έπρεπε να καλυπτούμε πίσω από τις πέτρες, πίσω από τις δόμες,
Ναι. για να μην μας χτυπήσουν οι σφαίρες. Μάλιστα. Και συγκεκριμένα εγώ που μπήκα σε μια δόμη, πίσω από τη δόμη και έβλεπα που μέσα στις τρυπούες της δόμης, τις κινήσεις που γίνονταν, είχε μια μεσπηλιάν εκεί, Ναι. μοσφιλιάν, συγγνώμη, όχι μοσφιλιάν, Ναι. που τις σφαίρες τις πολλές εκλαδεύτηκε και είχαμε τη δόμη. Το που πάνω το εντρό έλειπε. Τόσες πολλές σφαίρες. Η βάλα σας δηλαδή. Συνέχεια, αν δεν σταματήσατε. Λοιπόν, και έβλεπα έναν που τις τρύπες, αν θυμάσαι τα λεωφορεία, τα παλιά που είχαμε Τα στα πράσινα χωριό, με τα το πράσινα. κόκκινο. Ναι, Που τα έχουν κάτι φορκά ακόμα για τους τουρίστες. ναι. Και είναι το λεωφορείο, έμαθα ύστερα φυσικά ήταν που ήταν, που ήταν μπετόν αρμόε. Από μέσα ήταν όπως το τεθωρακισμένο. Οκ. Και ο λεωφορείο κοινών. Επήγαινε στο στρατόπεδο, πιάνε στρατιώτες και κατέβαζαν κάτω Τούρκους. Πριν να μας κάνουν επίθεση. Ναι. Έβλεπα το που πήγαινε και στρέφετο, που τις τρυπούες. Ναι. Αλλά δεν καταλάβατε τι ήταν που κάνουν. Και την ώρα νόη, μετά όμως εμπού. Λοιπόν, μετά σε κάποια στιγμή, εγώ δεν πήρα, ας πούμε, τι έγινε του, ας πούμε, γιατί δεν μπορεί να ψηλώσει να δεις τον διπλάνο σου για τίποτα. Άμα σου βάλουν. Άμα σου βάλουν και κάτι ελωμένο. Τούτα έμαθα τα μετά. Ότι ένας ελεύθερος σκοπευτής σκότωσε τον διοικητή μας. Έπαιξε, μπήκε ένα παιδό και ξέφυγε ένα παιδό. Ναι. Ετύχαινε ότι ο Παπασιμού Θεοτόκης, που ήταν μες στην ομάδα μου, γιατί ήταν υπασπιστής του διοικητή. Ναι. Και είπε μου την ιστορία μετά, ας πούμε, που στραφήκαμε πίσω. Και την ώρα δεν ξέρατε ότι ο διοικητής Όχι, ήταν νεκρός. τίποτε δεν ξέραμε. Ούτε ξέρα ότι έγινε την επιστοχώρηση. Μάλιστα. Πού να ακούσεις, είπα γίνεται επιστοχώρηση που πέθανε ο διοικητής, αλλά πού να... Και την ώρα... Πού να βρεις, Τούτοι που ήταν κοντά, ας πούμε, που του, εντάξει, ακούσαν το, κάμασε. Στην επιστοχώρηση, για να καταλάβω ότι είναι, ας πούμε, κάτι το κακό, είδα στα αριστερά μου κάπου 20 μέτρα. Ναι. Βρεθήκαν 3 Τούρκοι. Με κράνη και το σήμα του Τούρκου. Ναι, το μισοφέγκαρο είναι στο κράνος τους. Ήταν χακί, μακριά τα ρούχα τους, Ναι. μας ήταν χακί κοντά. Και έριξε χειροβομπίδα προς τα πίσω. Προς το μέρος σας. Προς τα μέρος μας, αλλά εγώ μου δεξιαντζίδε μας. Και τράβησε το πιστόλι που τη θήκη του και άρχισε και έβαζε. Μόλις να πω τους άντρες μου, για μένα, εντούσκε τούτη, έγυρισε σαν το τσέικο μου, 29 σφαίρες. Έριξε, πέφτησε χαμέ και τους έριχνε ακόμα. Γιατί? Όπως το να είμαι σίγουρος ότι δεν σε φάση. Είναι τα λόγια γιατί. Έπαιξα τους 3 και όπως ήταν σκανδάλι, τσέχικο που ήταν, να φύγουν όλοι. Η ομάδα τζαμέ πώς αντίδρασε σε το περιστατικό? Τίποτε, ώσπου να τους πω εντός και εγώ καθάρισα τους. Ναι. Και εύκολα η γεμιστήρα μου είδα ότι δεν είχε άλλη σφαίρα, είχε μια μόνο μες στη θελάμη για γιον πατριμό ότι είναι 29 σφαίρες. Και όχι 30. Και όχι 30. Μάλιστα. Έμεινε μια μες στη θελάμη. Άλλαξα η γεμιστήρα μου. Πώς αντιδράσατε την ώρα? Θεωρώ πως ήταν η πρώτη εξεπαφής που δεν ξέραμε τι ήταν, πώς βρεθήκαν οι τούτοι και λαλό τους παιδιά και διψασμένοι μες στον ήλιο, μες στα τούτα, με νερό, με τίποτα. Λαλό τους παιδιά για να έρθουν οι τους τσιόζαμε ή... Περικυκλώσαν σας. Ή άλλοι όλοι που ήταν πεθάναν ή εφίασαν και δεν πήραν μυρωκιά. Γι' αυτό φεύγουμε.
Μάλιστα. Έπεσα ως τζέταγια που ήμουν λογία. Άμα ήμουν άτομα που ήταν απλήσιμοι, εγώ πρέπει να πιάνω την ευθύνη. Ναι. Και φύγαμε. Πιάσαμε το κατήφορο και κατεβήκαμε και πήγαμε που είναι το εργοστάσιο που έκαμε σαλάμια το Πέλαπες. Μάλιστα, δεν το ξέρω εδώ. Ναι. Πριν φύγουμε όμως που γίνει το συμβάν, υπήρχαν πεσόντες σειρές σας σε εκείνη τη μάχη. Σε εκείνη τη στιγμή δεν ξέραμε τίποτε. Μάλιστα. Δηλαδή ούτε κοιτάξατε πριν φύγετε. Ναι, μάνα μου, μα πού να κοιτάξεις, δεν μπορεί να παίζεις. Ναι. Μα νομίζεις έχουν χιλιάδες σφαίρες που πάνω σου νομίζεις παίζεις αντρές. Σωστό. Ναι. Από είμαστε χαρημένοι πίσω από τις πέτρες, πίσω από τη δόμη που λέμε. Ναι. Εντάξει, οκ. Άρα... Πού να δεν κλείσεις πάνω να δεις που είναι ο άλλος. Είδα τους Τούρκους δίπλα μου, σκότωσα δίπλα μου και έφυγαν. Μάλιστα. Δηλαδή και διψασμένοι, κουρασμένοι, άϊπνοι. Επιστοχώρηση και βρεθήκαμε η μοίρα, η πρώτη συνάντηση της μοίρας που επιστοχώρησε. Βρεθήκαμε στο εργοστάσιο, στο Πέλαπαΐς. Το Σαλαμιών. Ναι, το Σαλαμιών. Λούντζες σαλάμια που κάνουν ήταν το Πέλαπαΐς για να μην... Επειδή άλλον το χωριό το Πέλαπαΐς, άλλον το εργοστάσιο. Ήταν που από η λέει της. Πού ξέρατε ότι πρέπει να πάτε για μí? Όχι, αφού ήταν στον δρόμο μας που ήταν να φύγουμε. Άρα τυχαία βρατε τη μοίρα. Τυχαία ήβραμε τους όρους εκεί που είχε νερό. Μάλιστα. Ανεφοδιασμό φαντάζομαι. Ανεφοδιασμό, μόνο νερό να σκεφτόμαστε ξανά εφοδιασμό. Που πυρομαχικά εντελώς. Πυρομαχικά είχαμε μαζί μας, φυσικά πιάσαμε τα... πρέπει να αναφέρουμε ότι είμαστε στο πραξικό μας και αλλάξαμε τα όπλα μας στην Πάφων. Εγώ είχα ένα ατόμικα που παίζουν και έπαιζε και που ήβραμε τα όπλα στην Πάφων. Πιάτε. Έπιασα το τσέκικο, σφαίρες, ένα σακείο σφαίρες, είχα ένα πιστόλι. Είχατε οπλισμό. Είχα οπλισμό. Μάλιστα. Λόγω ότι έπιασα από από εκεί. Ναι. Τώρα ήταν αναγκαστικά να το αναφέρουμε γιατί ερώτησε με. Ναι, όχι, εντάξει, αλλή μόνο. Συμβάν είναι αληθινό συμβάν, είναι έχει... Λοιπόν, και πήγαμε στη μοίρα. Ναι. Μετά πήγαμε στον χώρο διασποράς της μοίρας. Ναι. Που ήρθε ο Παπασημεών Θεοτόκης, είπε μου ακριβώς τι έγινε με τον διοικητή. Ζήτησε του νερό ότι δίψαν, είπε του κύριε διοικητά να πάω εγώ λέει, τον σου φέρω και λέει το όχι παιδί μου, έτσι να διακινδυνεύεις εσύ για μένα. Να πάω εγώ και όπως σηκώστηκε, ελεύθερος σκοπευτής έπαιξε το, πήγε ένα παιδό και οι μόνες λέξεις που είπε ήταν «Γεια σας Λεβέντε». Έπαιζε ο διοικητής, προσπαθούσαν οι υπόλοιποι που ήταν γύρω του να τον πιάσουν, αλλά τόσες πολλές σφαίρες εσύναν που δεν μπορούσαν να κοντέψουν κοντά αυτόν τον διοικητή, γι' αυτόν έμεινε πάνω ο διοικητής. Μάλιστα. Το σώμα του. Το σώμα του ευρέθηκε τελευταίος. Ναι. Το σώμα του. Απλώς λέμε τα γεγονότα, ότι δεν μπορούσαν να τον πιάσουν και τη στιγμή. Είχαμε και ένα φίλο μου, 19 Κωστής Ανδρέας, Κωστή Ανδρέας, που τον Μαραθόβουνο 19 ήταν της σειράς μου που έμεινε πας στο πολυβολείο του καλύπτοντας τους άλλους. Είχαμε άτομα και πάνω σκοτωμένους. Ναι. Είχαμε πολλούς. Και ήρθαμε στη μοίρα, χώρο διασποράς στην μοίρα μας. Ναι. Λοιπόν... Επιστρέψαν πόσα άτομα πίσω από τη μοίρα. Δηλαδή ανεφίαση... Δεν είχαμε πολλές απώλειες, είχαμε καμιά δεκαρκάν απώλειες, τραυματίες, 15 τραυματίες με τους σκοτωμένους. Πώς το διαχειριστήκατε την ώρα, ψυχολογικά, ξέροντας ότι... Ψυχολογικά, μάνα μου, απλώς εσύ να φαίναμε τους, εστράφηκε ο ένας, εστράφηκε ο άλλος, εγγρεύκαμε τους. Ναι. Κατάλαβες. Και κουρασμένοι, άϊπνοι. Είχα νερό, φαΐ. Έφεραν μας μετά που πήγαμε στον χώρο διασποράς στη νύχτα, να φάμε κοσέφα. Λοιπόν, και ξημερώνει την επόμενη μέρα, 21 έγινε και τούτο, ναι, ξημερώνουμε 22. Μάλιστα. Τώρα. Ναι. Έρχεται ο Κομπόκης Κωνσταντίνου, ο διοικητής καταδρομών. Ναι. Ανέβηκε μπας ένα
ύψωμα, ένα αλλοφάκι με χτυπωρό. Έβαλε και τα χέρια του έτσι στη μέση. Και λέει μας έχει 2 άρματα στον Άγιο Γεώργιο να πάτε να καταστρέψουμε και να επιστρέψουμε. Έτσι απλά. Μάλιστα. Έχει 2 άρματα, πάτε να καταστρέψουμε και να έρθουμε. Χαλαρά. Εγώ επειδή ήμουν λοχείας, ναι, ήμουν του Ιφεκιοφόρου για να πω λοχείας, έκανα μια ειδικότητα αλφατάφ. Μάλιστα. Της Παζούκας. Ναι. Και ήδη ήμουν και ο συντιστής του λόγου. Ναι. Δηλαδή μόλις τέλειωσα από λοχείας, έβαλαμε και συντιστή του λόγου. Έξερα ότι είχα παζούκα μέσα στην αποθήκη του λόγου. Ναι. Έφυγα από την χώρο διασποράς, άμα μας είπαν ότι να πάμε και αν δεν το έχουν να πάμε. Με τα πιστόλια ρε, με τα... Άνοιξα την αποθήκη μου, μπήκα μέσα, έβρα την μπαζούκα, έβρα ένα φοριαμό, έβαλα το στην πλάτη, με 3 κολλήματα μέσα. Ναι. Αριστερά μου... 106 χιλιοστών. Όχι. 2,36. Τη μικρή τέλεια. Ναι. Την καταδρομική. Του 40. Ναι. Όχι καταδρομική. Μα νομίζω τώρα έχω Άλλον το λόγο που ήταν έτσι. Δεν είχαμε τότε. Εντάξει, οκ, λάθος. Ήταν οι μπαζόκες που ήταν του 40. Ναι. Ήταν οι 3,5, ναι. οι μεγάλες, ναι. οι σωλήνες που τους έδραβες. Και οι 2,36 μικροί. Μέσα στην αποθήκη μου μόνο μικρή είχα. Μάλιστα. Έβαλα 3 πλήγματα πίσω μου. Αριστερά ένα σακίδιο των καραβάνων γεμάτων σφαίρες. Ναι. Με ένα πιστόλι 38 κοντόκανο. Ναι. Στη δεξιά μου μεριά οι παλάσκες, 3 παλάσκες του Τσέχικου. Ναι. Οι γεμιστήρες. Εκράτου στο αριστερό μου το Τσέχικο και στη δεξιά μου την μπαζούκα 2,36. Μάλιστα. Και πάτε πίσω. Και πήγα στον χώρο διασποράς. Ναι. Και ξεκινούμε, μπαίνουμε μέσα στο αυτοκίνητα να μας πάρουν συγκάτω στον Άγιο Γεώργιο. Εγώ ήμουν μέσα στο αυτοκίνητο του Κατούντα Νικόλαου του λοχαγού μου και τούτος. Για τούτη την κρούση επιαν ούλη μοίρα ή επιαν επίλεκτη, ας πούμε. Όχι, πήγαινε όλη μοίρα. Όλη μοίρα. Όλη μοίρα, άλλοι μείναν μπροστά, άλλοι τέλεια μπροστά, άλλοι πιο πίσω. Μάλιστα. Ήταν όλη μοίρα. Okay. Ακόμα και ο Ρουκάς ο Βασίλειος που ήταν τραυματισμένος με τα κόνη, ήρθε στη μάχη. Επέστρεψε. Με το αυτή που χτυπήθηκε. Το αυτή, ναι. Με το πρέν που χτυπήθηκε. Όχι, με τη χειρομοβίδα. Ναι, οκ. Anyway. Εγώ ήμουν μες στο αυτοκίνητο του Λοχαγού. Επειδή ήμουν πρώτη δημιουργία, πρώτη ομάδα, πάντα κατακρίμια πήγαινα τέλεια μπροστά. Ναι. Και σταματήσαμε στα τελευταία σπίτια του Γεωργίου. Ναι. Κατεβήκαμε από τα Πέφορ. Βράδυ, σωστά. Πρωί. Είχε φως δηλαδή. Πρωί λέω σου, δηλαδή η ώρα 8.30-10 ήταν κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Ναι. Αλλά το πρωί, αφού μίλησε μας το πρωί ο Κομπόκες και με πήγαν μέσα του, κατεβήκαν κάτω. Μάλιστα, άρα ήταν απευθείας η διαταγή. Ναι, και... Περίμενα ότι είναι να νυχτώσει λίγο για να γίνει επίθεση. Όχι, δεν ήταν καταδρομική επιχείρηση, ήταν αυτοκτονία επιχείρηση. Γιατί? Άμα να πάει να τα βάλεις μετά, δεν ήταν πόνοι. Να κόψεις την απόβαση. Συνεχίστε, δεν έχει ενδιαφέρον του. Λοιπόν, Εφτάσατε. Εφτάσαμε στα τελευταία σπίτια και κατεβήκαμε από το αυτοκίνητα. Συγκεκριμένα για να σου δώσω για να καταλάβεις πού ακριβώς που είμαστε. Είμαστε στο σπίτι του Χριστάκη Χατζηχριστοφή, Ναι. το τελευταίο σπίτι, αλλά για να σου δώσω έναν άλλο πιο σίγουρο συντεταγμένη, όπου ήταν το στρίψιμο για να στρίψεις για το ξενοδοχείο Καμάρες. Έγνωριζω καλά εμπειρία. Δεν ξέρεις, αλλά Ναι. υπάρχει ακόμα το Καμάρες, ήταν μόλις τέλειωσε και δεν λειτουργήσε. Λόγω εισβολής. Ναι, ήταν τελειωμένο και έγινε εισβολή. Ναι. Δεν λειτουργήσε τη μέρα. Λοιπόν, πριν να κοντέψουμε για μέσα στο
σπίτι του Χριστάκη του Χατζηχριστοφή. Για να καταλάβω, ο κύριος Χριστάκης τι ήταν? Ήταν το σπίτι, έμαθα το μετά, ήταν το σπίτι. Μάλιστα. Ένα σπίτι του Αγιορκού. Αρχοντικό δηλαδή. Όχι, κανονικό σπίτι. Μάλιστα. Σπίτι του ανθρώπου. Και ακροβολιστήκαμε. Ναι. Μία δημιουργία που κάτω από το δρόμο προς τη θάλασσα και δύο δημιουργίες πάνω από το δρόμο, ξεκινώντας από μένα και να πάμε ο λόγος ούλος κατά πάνω. Μάλιστα. Μόλις προχωρήσαμε και φτάσαμε σε το σημείο, ξεκινήσαν όλα τα άρματα μαζί. Μην με ρωτήσεις πόσα άρματα ήταν. Πόσα άρματα ήταν? Δεν ξέρω. Άλλοι λαλούν τόσα, άλλοι λαλούν τόσα. Εγώ δεν είδα. Μόνο το θόρυβο άκουα. Ναι. Ήταν πολλά. Δεν ξέρω πόσα. Μάλιστα. Δεκάδες δηλαδή. Ναι, για να μην λαλούμε αριθμούς και να βεβαίωσουμε. Σωστό. Να φαινούμαστε ψεύτες μετά. Όχι. Άρα αρκετά άρματα. Αρκετά άρματα. Ξεκινήσαμε μόνο μιας. Την ίδια στιγμή όλα. Λόγω καταλάβας σας. Ναι, αφού περιμέναμε. Περιμένας. Αφού πήγαμε για να χτυπήσουμε. Πού το ξέραν όμως? Κύριε Λέισον, πού το ξέρασαι, λέει. Άμα ξέρει από τη νύχτα πιάνουν τους τόπους όλους και τα ρέστα, δεν ξέρουν ότι να πάω χτυπήσουμε. Δεν είχαν παρατηρητές, δεν είχαν από τούτα. Anyway, ξεκινήσαν μόνο μια ζούλα τα άρματα. Ένα δυνατό θόρυβο, ούτε άκουες τίποτε. Ναι. Δεν τα αρέσει στην παρέλαση, ένα άρμα από δίπλα σου δεν άκουες. Έκανα τεθωρακισμένα εγώ στην Κλήρου. Έκαμε και τεθωρακισμένα, ξέρεις να πονώ τώρα. Ναι. Να θωρείς κοινών όλων το θηρίο. Βέβαια, εμείς είχαμε κάτι κάσκαβελ, αν τα ξέρετε. Τα μισά. Ναι, Τα μισά. Ναι, κάτι... Λοιπόν, το μη 47, αφού νομίζω είναι στην Κλήρου, που είναι το μη 47 το άρμα. Όχι, τα μαπόξω... Όχι, λειτουργά ακόμα. Όχι, αμυχή, βαπ, κάσκαβελ, Λεωνίδας... Δεν ξέρω που το ακριβώς, αλλά ξέρω ότι λειτουργά ακόμα το μη 47 τους Τούρκους. Να σας γελάσω. Εν πάση περίπτωση. Anyway. Ναι. Λοιπόν, ξεκινούν όλα τα μαζί και βλέπω κάτω στον δρόμο έναν άρμα να τρέχει 60-70 χιλιόμετρα να πάει και παραπάνω. Ναι. Προς την Κερίνια. Και φωνάζει του Λοχάγου μου, κύριε Λοχαγέ, είναι το τσίκο ξάτικο μας. Δεν ξεχωρίζα. Από πρώτη φορά θεωρούμε τα άρματα τους. Μάλιστα. Μα πού να ακούσει, που το θόρυβο τον πολύ. Ναι. Και ξεκινήσαν και γίνεται επιστοχώρηση. Πάλι. Πού, να δώσει πάνε στα άρματα, πού ήταν με τα σιπετούκια. Και τούτο. Άρα δεν υπήρχε αντιαρματικό, ας πούμε... Όχι, είναι το που βάζουν εγώ. Μόνο, ολόκληρη μοίρα. Λοιπόν, και τούτον έπιασα ο τυχαία. Αν δεν επίενατε θα έχετε με αντιαρματικό. Ναι, αν δεν έπιανα πιο, ήταν να φύγω και εγώ, ας πούμε, να πάω προς τα πίσω. Anyway, φωνάζω του, κύριε Λοχαγέ, δικό μας τίποτε, πού να ακούσει τόσο θόρυβο τα ρέστα. Ξεκινήσαν και γίνεται επισχώρηση και φωνάζαν μου στρατές. Ρώσο, φύγε, έρχονται τα άρματα, Ρώσο, φύγε. Και εγώ την τη στιγμή σκέφτομαι. Ειλικρινά λέω το ότι να φύγω, να μείνω, να φύγω, να μείνω. Επέτσε τον ένα... Μέσα σας, Μέσα μου ένας πόλεμος. Μα τούτα που σου λαλώ κλάσμα δευτερολέπτου πριν να τελειώσω τις κουβέντες που σου τα λαλώ που γεννήκας. Και μόλις είπαν να μείνω, περάσαν αυτόματα που μπροστά μου, έτσι από τα μάτια μου, εικόνες. Ο παπάς μου, η μαμά μου, τα αδέρφια μου, όλα έτσι, όπως λαλούμε το όνειρο, πράγματι το όνειρο που είναι κλάσματα του δευτερολέπτου, έτσι σχεδόν. Και μόλις περάσαν μπροστά μου, είδα το πυροβόλο του άρματος, του μη 47. Φάνηκε γιατί έτσι ήταν λίγο έτσι κυκλικό στροφούα. Ναι, άρα ξεμούτησε. Ξεμούτησε το άμα μόνο με το πυροβόλο του. Εγώ ήμουν ακριβώς πας στο καντόνι του σπιτιού του Χριστάκη Χατζηχριστοφή και περίμενα το. Οπλισμένος. Οπλισμένος έβαλα το πνεύμα, αφού μόλις είδα που ήρθαν, τον όπλισα την πατζούκα. Ναι. Και έμεινα τζάμι. Λοιπόν, και περίμενα το, θα μου κόντεψε
Πόση απόσταση είναι έναν οικόπεδο του σπιτιού, το μισό οικόπεδο του σπιτιού, 30 μέτρα, 35. Το πολύ. Περίμενα να το αποφάνηκε έτσι και έριξα του το πρώτο βλήμμα. Πάνω στο κυρίω σώμα. Μάλιστα. Του αρμάτου. Οπότε έπαιξα. Ναι. Και βούρισα, έφυγε από τζαμί και πήγα στο πιο κάτω σπίτι του Γιαννάκη του Θκιαουρή. Τα ονομάτα μάθα τα ύστερα, έντια την ώρα που τα ξέρα. Μετά από την έρευνα που έκανα. Και πήγα τζαμί στο Γιαννάκη του Θκιαουρή. Και ξανά όπλησα εύκολα το. Για να καταλάβω κι εγώ, την ώρα μέσα σας υπάρχει λογική. Εκείνη την ώρα μέσα ούτε φόβος υπήρχε ούτε τίποτε. Έμεινα για να χτυπήσω το άρμα. Ήταν μια απόφαση. Πήρα την απόφαση. Να χτυπήσω το άρμα. Ο θάνατος δεν πέρασε από τον. Όχι, τίποτε. Να ζήσω. Τούτη ήταν. Όχι, είπα να ζήσω να πεθάνω. Το μόνο που θυμούμαι ότι είχα πάντα μαζί μου ήταν είχα μια σφαίρα εδώ που ήταν πάνω τσέπη του χιτόνιου. Ναι. Είχα μια σφαίρα, η τελευταία μου σφαίρα, για να αυτοκτονήσω. Σε περίπτωση η ρεύκα μου τα πυρομαγικά, εγώ ήταν να βγάλει σφαίρα τούτη. Το μόνο που είχαμε και παραπάνω πλήστη λογάγια είναι τούτο που είχα. Ήσασταν αποφασισμένος βιαστή. Ναι, και εσύ, είμαστε εκπαιδευμένοι. Λοιπόν, ναι. μπορώ, τρέχω και πάω στο Γιαννάκη το σπίτι, όπλησα την του και βλέπω τον που έκαμε την κίνηση έτσι, το πυροβόλο του. Ναι. Χτυπά μια τζάμε που ήταν το καντούνι, η γωνιά του σπιτιού και έφυγε, η γωνιά του σπιτιού. Λογικό. Τζάμε που ήμουν ακριβώς. Εγώ όμως πρόλαβα και έφυγα πια στο παρακάτω. Και περίμενα του. Ξανά. Και περνώ να ξανά μου κοντέψει. Πάλι τι μου πάλι στα 30 μέτρα περίπου. Μα θεωρείς ένα θηρίο, ένα σίδερο. Τεράστιο. Μα να μου θεωρήσω στην παρέλαση που περνά από δίπλα και κάμιο να το θεωρήσεις στον πόλεμο. Και να σε θέλει να σου βάλει. Και να σου βάλει, και να το αμάσχεται να σου βάλει. Και σου αμάσχεσαι να το βάλεις και εσύ. Φαντάζομαι κλειστές οι θηρίδες τούλες, εν εξέβαινε. Που πάνω ένιξε. Ένιξε να το ναι, πάνω. Ένιξε που πάνω, αλλά βλέπεις, γιατί άμα το πυροβόλο μπροστά μετά από τα μαθήματα που κάνουν και αυτό, βλέπει μπροστά και δεξιά. Ναι, είναι πολλά περιορισμένη ώρα στην αλήθεια. Ναι, αλλά βλέπεις. Ναι. Και άμα σύρεις με την μπαζούκα, βλέπει τα αέρια. Ναι. Καρατή. Ναι. Του τα ξέρατε από τα μαθήματα μου. Ναι. Σύνοτο το δεύτερο βλέμμα πάνω στις εκπίστριες. Μάλιστα. Δεν κόφηκε. Να σου εξηγήσω γιατί. Γιατί όμως, όντως. Η μπαζούκα είναι 2,36. Οι αμερικάνικες τούτες του 40 του πολέμου έχουν διατηρητικότητα 12 μιλιμέτρα. Άρα δεν έρεσε. Το κυρίως σώμα του αρμάτου είναι 30 μιλιμέτρα. Του M47. Σαν πως και εσύ είναι του Πέτρες δηλαδή. Ναι. Αν ήταν η μεγάλη μπαζούκα 3,5 και είναι η διατηρητικότητα 30 μιλιμέτρα. Ήταν να περάσει. Ρίχνω το τι, δεν το κάνει τίποτε πάλι. Πάλι βουροφεύκω, απιώ τα τέλεια του μπεβολιού του Φέκκου, του Νίκου Φέκκου. Και τούτο μάθατε το μετά. Ναι, έχω και φωτογραφίες, τον τα σημεία, εύκολα τις φωτογραφίες μου όλα. Λοιπόν, ένας στρατοής άλλος ήταν το τέλει, έδωσε μου το τρίτο βλήμμα, έβαλα το μέσα και έκατσα εκεί που η γωνιά ήταν τέλεια. Και είχε έτσι τόσο κουγκρί, γύρω του περβόλι και που πάνω ήταν τέλεια. Ναι. Και αμέ έλειπε τον αν το τέλει. Ως τώρα έλειπε και βάλασε έναν άλλο. Τέλεια, άμα το δούμε στη φωτογραφία, να είσαι ότι εξεχωριστόν το τέλει. Ήταν θέλημα Θεού να υπάρξει η τρύπα. Έβαλα το και περίμενα και βλέπω τώρα. Πάλι βλέπω το που κάνει το πυροβόλο του. Μιχάλη, χαίρεσαι το έτσι απλά. Σύνει την οβίδα του. Έφερε το καντόνι του σπιτιού για γίνω. Και που ήμουν ακριβώς. Δηλαδή μια λάθος απόφαση το να μείνετε, νομιζόμενος ότι δεν σας έβλεπε.
Όχι, έξερα ότι πρέπει μόλις χτυπήσω το άμα, ας πούμε, πρέπει να φύγω που τζάμε. Έξερα το, αφού ήμουν λογία και έκανα τα Ναι, ναι, μαθήματα. ναι. Ενώ οποιοσδήποτε άλλος ίσως έκανε το λάθος. Να μείνεις και εμείς. Ναι. Λοιπόν, την ώρα που το είδα και έκαμε, λέω τώρα, σκέφτομαι. Όλα τα μαθήματα που είχα κάνει, κλάσματα του δευτερολέπτου, ποιο είναι το πιο αδύνατο σημείο του αρμάτου. Και σκέφτηκα ότι το πιο αδύνατο σημείο του αρμάτου ήταν ο κορμός με τον πυργίσκο που πάνω, τα γρανάτια. Ναι, τσάμε. Τσάμε. Και λέω να χτυπήσω τσάμε. Που στόχο δηλαδή ήσασταν... Αφού στόχο ήταν κοντά και μπορεί να χαθεί. Ναι. Το άγχος την ώρα, η μάχη. Μάχη τίποτε, ούτε σκέφτεσαι. Έμεινα για να χτυπώ τα άρματα. Ναι. Ούτε σκέφτηκα τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Ναι, έβλεπα το ένα σύρον και τον και προκαλούσε μου φόβο. Έριχνα το. Λοιπόν, σκέφτηκα το πράγμα και λέω θα χτυπήσω μέσα στον πυρίσκο με τον κυρίω σώμα. Δεν υπάρχει άλλο. Ναι. Και ήταν και ο τελευταίος σας Και το τελευταίο βλέμμα μου. Πάλι ξανακόντεψε μου έτσι κοντά. Ρίχνω του το βλέμμα για μένα, είχα μόνο μια ξεκάπνιση που μέσα. Αρπάξαν τα δικά τους δηλαδή. Ναι, πήγαινε τα αέρα μέσα στο... Ναι. Μες στο άρμα. Μες στο άρμα και ξεκάπνιζε που μέσα. Επήγαινε μισό βήμα πίσω, αλλά πως που επεθάνασε, γιατί λιώνει τους. Τα αέρια λιώνουν τους. Πρέπει να τάραξε τα τούτα, έκαμε έτσι, λιώνει πίσω, τόσο πράγμα πίσω. Ξεκάπνιζε. Εγώ γενικά Θεός. Άμα το είδα και κατάστρεψα το, έτσι χαλά βλήματα. Ρε, πως ρε, πού να βρεις στον πόνο μου. Βλήμα και ρε. Και την ώρα έγινε καλό τόσο που κατάστρεψα το άρμα και έμαθα και πού το καταστρέφουμε. Αν το χτύπουμε που την πρώτη φορά ήταν ένα άλλο Ευαγγέλιο. Anyway, ξέρουμε ότι άμα αφήσουμε όπλο, εμείς καταστρέφουμε τα. Ναι. Γιατί? Για να μην τα πιάει ο εχθρός να τα χρησιμοποιήσει. Σωστό. Δηλαδή, εν ώρα μάχης, η εκπαίδευση παραμένει εκπαίδευση. Μάλιστα. Και εξένωσα την μπατζούκα, γιατί δύο σωλήνες ξενώνεται. Έσπασα τους ακροδέχτες που τυλίγεις πάνω το βλήμμα. Ναι. Στο τέλος, έσπασα τους και χτύπησα τους με την πέτρα και τη μια και την άλλη τη σειρά και βούλωσα τη. Καταστραφική. Καταστραφική μπορεί να ρίξει πιο βλήμμα μου. Ναι. Ό,τι για να κάνω, τέλειωσε. Ξαπουλάς όπλο, πρέπει να το καταστρέψεις. Δηλαδή αν είναι ένα τσέχικο ή καλασνίκοφ ή έστω και ένα μαρτίνι, μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον σου. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον σου. Κάλεις το κλίστρο, δεν παίζει πιο. Ναι, σωστό. Μάλιστα. Είναι θέμα εκπαίδευσης. Μα και θέμα ψυχραιμίας, θεωρώ. Καλά, εντάξει, ψυχραιμία, εντάξει. Είχαμε... Δεν ξέρω, εγώ δεν ένιωσα, ας πούμε, έτσι φόβους και τα ρέστα. Λοιπόν, φεύγουμε που για μένα. Η μονάδα πώς το... Η μονάδα ούτε ξέρα που ήταν. Που έγινε μια πισωχώρηση. Ήσασταν μόνος σας δηλαδή. Ήμουν μόνος μου, φανάζοντα στην άλλη στραβή που εκεί ποδά, δεξιά, αριστερά, φύγεται, έχουν τα τάματα. Ήταν ένα χάος δηλαδή. Ένα χάος. Λοιπόν, και βγαίνω από το περβόλι του Φεκκού. Ναι. Και πάω απέναντι. Και όπως πήγα να πάω απέναντι, έβρα έναν κυβότιο που τούν τα βλήμματα του Ισπαζούκας της Τσέχικης. Είναι τερκάζε. Και εύκαλα τα... Και βάλα έτσι μες στον δρόμο, να το τσιλίζει κανένα. Να παίξει. Έτσι σκέφτηκα, εύκαλα από την κασόν του και βάλα μες στον δρόμο. Άπλωσα το. Που στράτευμα τουρκικό. Που στράτευμα τουρκικό ήταν πίσω από τα αρματά, πίσω από το... Λοιπόν, την ώρα που έφυγα από το περβόλιν του Φεκκού και πήγα απέναντι στο άλλο το σπίτι του Μάρκου, Βούρκου, εκεί συνάντησα στρατιώτες δικούς μας και στρατιώτες που δεν γνώριζα. Άλλων μονάδων. Άλλων μονάδων και συνάντησα εκεί. Το Αντωνίο ήταν δέα τότε. Το δέα του Αντωνίου,
το ΔΕΑ του Μελιφρονίδη Γεώργιο. ΔΕΑ δεκανέας, απλά για να... ΔΕΑ είναι δόκιμος. Αδόκιμος, εντάξει, οκ. Ήταν πρέπει να γίνεις 18 μηνών για να πιάσεις την Θα Αστέρα. πιάσεις το Αστέρι, ναι. Στο στρατό. Ναι. Απλώς ήταν στη Ρεντίνα, ήρθασαν, πολεμήσασαν, κατοίκασαν. Τα ρέστα είναι ήρωες τούτοι. Λοιπόν, το Μελιφρονίδη Γεώργιο, τον Αντιναφάμιν ήταν αθήπλοχαγός τους, το Στελιανό Ανδρέα, Ναι. και εγώ είμαστε στην μοίρα μας. Και είμαστε έτσι στη γωνιά του σπιτιού. Και σε μια στιγμή ακούστηκε που ξεκίνησαν να έρχονται τα άρματα, να ρίξουν από τον δρόμο. Να σας κοντεύουν παραπάνω. Ναι, ρίξαν τον δρόμο να ρίξουν να πάνε στην Γερίνια που πιάσε για να κλείσουν. Ακούστηκε ένας δυνατός κρότος. Δεν ξέρω αν τα βλήμμαν ήταν, τι ήταν ή τι δεν ήταν. Και τραυμάτισε τον Αντιναφάμιν στο μάτι. Ναι. Ως τώρα ζει στη Λεμεσόν, έτυχε να φύγει και ζει στη Λεμεσόν και το μάτι του είναι εμπλεγμένο, δεν βλέπει. Το Στελιανό Ανδρέα από την Κακοπετριά έφυγε το κρανίο του, έτσι. Ναι. Έπεσε δηλαδή... Έφυγε το κρανίο του, λέω, και έφυγε το μυαλό. Άρα δεν ήταν τραυματισμός όπως του... Ναι. Μπροστά σας τώρα δηλαδή. Δίπλα μας είμαστε για μέσα στη γωνιά του σπιτιού, όπως στεκούμαστε όλοι μαζί για μέ, και γίνονταν τα πράγματα. Τον Αντώνιο τραυμάτισε τον κάτω από το φτύν, ξεστά, τον Μελιφρονίδη ξεστά στο μάγουλο, και είναι το βλήμα που χτυπήθηκε. Και μείναν τίποτε. Ούτε γρατσουνιάν, ούτε τίποτε. Πώς αντιδράσατε στο χάμο του... Λοιπόν, μόλις χτυπήθηκε ο Στυλιανό Ανδρέας, έπεσε ο άνθρωπος, χάμε το... Ήταν της μοίρας μου, ήταν της υποστήριξης. Έπεσα έτσι από πάνω του και μίλουν του και καταλαβαίνει σύντομα που σου λέει. Έτσι, τίποτε. Περιμέναμε και φύγα συντάγματα. Δίπλα μας, που την άλλη μεριά του σπιτιού, είχε έναν άλλον παιδί με κάποιον άλλον και έσυνε πάνω στα άρματα. Με το όπλο. Με το όπλο. Μιχάλη μου, δεν ξαναείδα ποτέ στη ζωή μου, ποτέ έτσι πράγμα. Ρίξε του μια ρηπίνη το άρμα, εμοίρασε τη σικαμιά από τη μέση. Είχε και έναν πιθάρι που είναι τα μεγάλα. Τα πύλαινα. Και τα πύλαινα. Ναι. Και μοίρασε εκείνο που τη μέσα γύρω έτσι, που είχε και πολλά. Και έφαν του τα σέρκα του, δεν έμεινε κρέας πάνω. Και έμεινε μη φυκτός, δεν μπορούσε να κάνει. Και την ώρα που περάσε... Απεβίωσε... Δεν ξέρω τι έγινε, ούτε ήξερα ποιος που ήταν. Αλλά αποκλείεται, τώρα σου πω τι έγινε. Λοιπόν, ήταν που περάσαν τα άρματα και φύασαν να πάσει μέχρι την Τζερίνια και στρίψατε για το τέμπλος. Ναι. Αποφασίσαμε να φύγουμε κι εμείς. Ναι. Να ρίξαν τα άρματα. Λοιπόν, το Στυλιανό Ανδρέα έβαλα τον μπουκάτο από τη... Έπιασαν πάνω μου και έβαλα τον μπουκάτο από τις ακακίες που είχαν και με το σπίτι. Και φέρασαν και εκείνη τον έφεδρο που ήταν, δεν το ξέρω το όνομα του, που ήταν φυρμένος που το σπόνος και τα ρέστα ούτε εκείνη του. Και βάλαμε τον και εκείνο δίπλα του που ήταν η σκιά που είναι οι ακακίες. Δεν μπορεί να μεταφέρεις. Και πού να τον παίρνατε. Και πού να τον πάρεις. Είναι τα παιδιά γνώμενοι ως τώρα τούτοι. Δεν βρεθήκα. Ναι. Αλλά δεν τον έδιναν ότι πέθανε. Μίλα μου ακόμα. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να τον δώσω νεκρό. Είπα ότι ήταν τόσο σοβαρά. Φυσικά. Ίσως πρέπει να απεβίωσε μετά. Δηλαδή... Ναι, δεν ξέρω. Μιχάλη μου,
Γι' αυτό στον πόλεμο έμαθα να μην λέμε παραπάνω κουβέντες. Ο Τσαμίδα. Ναι. Το δικό μου βίωμα, αλλά ο Τσαμίδα. Δεν ξέρω τι έγινε ασύ. Μπορεί να έρθει να τους πιάνε μετά, να γλιτώσαν. Από κρύα αν έγκλειτον ήταν να το μάθουμε. Ναι. Λοιπόν, εφύγαμε οι υπόλοιποι, ο Άντης Αφάμις έφυγε πιο γλυόρα. Να σας ρωτήσω κάτι που έτσι ίσως είναι λίγο περίεργο. Πώς αποχωρείς από έναν... Εκείνη την ώρα στον πόλεμο αποχωρείς. Γιατί δεν μπορεί να κάνεις τίποτε. Απλώς προστατεύκεις το βάζεις στον κάποτε αρέστα, αλλά δεν μπορεί να τον μεταφέρεις ποτέ. Πού να τον πάρεις. Πού να τον πιάνει να πάεις. Χτυπήθηκε στον πόλεμο και δεν μπορεί να κινηθείς, μην είσαι τσαμέ. Άρα αφήσατε τους τσαμέ και τους τραυματίες και προχωρούμε. Ναι. Πάμε από την πίσω μεριά του δρόμου, που τα σπίτια που ήταν έτσι γραμμή, πάμε από την πίσω μεριά, προχωρήσαμε 4-5 σπίτια και είπαμε να περάσουμε απέναντι. Μάλιστα. Τώρα ήταν ο Αντώνιος, ο Δέα ο Μελιφρονίδης Γιώργιος, εγώ και είχε και κανένα δυο στρατιώτες που δεν ξέραν, που ήταν που διάφορα άλλες μοίρες. Και όπως πήγαν να περάσουμε απέναντι, ήταν ένα γκαράζ και είχε ένα λάντροπε μέσα που είχε μπορούν το πάω πάνω. Ναι. Και ήταν σπορτισμένο. Πρέπει να το πατήσει. Τότε έβαλαν τον τοίχο πίσω, μες στο γκαράζ. Ναι. Και πήρε τα αέρια να τους ετούτοι. Μπροστά στον δρόμο είχε μια εξπίστρια, κομμένη, το άρμαν έλειπε. Το άρμαν, αφού είσαι το τούτο, άμα είναι άσφαλτος, κινείται. Ναι. Ναι, αφού είναι... Πρέπει να είναι χώμα για να μείνει. Ναι. Αφού ήταν μες στον κύριο δρόμο, έφυγε το άρμαν, έμεινε εκπίστρια του για μένα. Ναι. Τούτοι χτυπήσαν το άρμαν, κόψαν την cadena του, αλλά τα αέρια σπορτίσαν στην του λάντρου. Ήταν έτσι, στους ζουρισμούς, ούτε είχε τίποτα. Περάσαμε που πάνω από την εκπίστρια του άρματος και πήγαμε απέναντι, μέσα στο χωριό τώρα, το Άγιο Οδηγού. Και προχωρήσαμε. Τι είναι η καταδρομή. Ό,τι γίνεται, ας πούμε, έγινε και διάλυση, επισοχώρηση τα ρέστα, έχουμε το σημείο μας ανασυγκρότηση της μοίρας. Ναι. Ποιο είναι το ανασυγκρότηση της μοίρας, πρέπει να πάμε μπέλα πάες. Έτσι εννοώ στο μυαλό μας. Χώρο διασποράς. Μάλιστα. Έτσι είναι η καταδρομή. Και προχωρήσαμε τώρα προς που κάτω από το τέμπλος και προς την Τζερίνια. Ναι. Εμείς είμαστε οι τελευταίοι, γιατί ρέξαμε μας τα αρματά και ύστερα. Προχωρήσαμε μέχρι τα χωράφια του Ομήρου και βρεθήκαμε σε το σημείο τζάμι και τότε έρχονταν στρατιώτες που τους έκοψαν συντάρματα γιατί μετά μαθαίνοντας πώς ήταν ο Κατούντας, ο Νικολάος που έκαναν μάχες, τα ρέστα στην επόμενη χαράτρα, εμείς είμαστε στην προηγούμενη. Ναι, προλάβαμε να πάμε. Επειδή τους έκοψαν τα άρματα, εστρέφονταν κατά πάνω μας και φωνάζοντας «Εκόψαν τον δρόμο, εμπέρνουμε να πάμε στη μοίρα, εκόψαν μας τον δρόμο». Ναι. Και σωροφτήκαμε κάμπος είχαμε, πριν τα χωράφια του... Πόσα άτομα θυμάστε έτσι περίπου? Ένα θυμό μπορεί να είναι και 50-60 άτομα που βρεθήκαμε έτσι για μí. Γιατί είναι και που άλλες μονάδες. Ήταν το λόγος Βαρεωνόπουλου. Ναι. Ήταν και άλλοι στρατιώτες μαζί μας που ήταν καταδρομής και λαλό του Αντωνίου και του Μελιφρονίδη του Δέα πάω μπροστά προπομπός και ακολουθάτε με. Ναι. Ένα ακολουθήσασαι με εμάς τους 16 που φύγαμε. Ναι. Και μείνασαν και ένα γνώμενοι. Ο Αντώνιο βρέθηκε
μες στον τάφο των 39, Σε ομαδικών τάφο. στον ομαδικό τάφο των 39. Ναι, ναι, οκ. Άρα δηλαδή ήταν... Και ο Μελιφώνης ακόμα είναι αγνοούμενος. Δεν έβρεθηκε ακόμα. Ας σας ακούαν ίσως ήταν... Ναι, μας ακολουθούσαν και εμάς γιατί μπορεί να κρυδώσουν, αν μου έρχονταν. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτε, όχι άμεσα σταματά ιστορία Των δύο ατόμων. των δύο ατόμων αυτών. Μάλιστα. Λοιπόν, προχωρήσαμε, άμα φτάσαμε μέσα στο χωράφι του Ομήρου, που ήταν κουράκια, έκοψαν κουράκια και βάλα μες στο σακίδι μου, 4 κουράκια μες στο σακίδι μου. Και Μιχάλη μου είχε ένα βαρέλι γεμάτο νερό, αλλά στη μέση βουρβόπιλα Ναι. και τόση πρασινάδα γύρω-γύρω. Διψασμένη πάλι. Είχε ένα λαστιχό και έπιασα το και έβαλα το που τη μέσα και πήγα να τραβήσω νερό και πιάσε που τα βουρβόπιλα. Μα εκείνη την ώρα όμως είναι... Αφού και την ώρα βρέξαμε τα χέρια μας τα πράγματα μας. Λοιπόν, προχωρούμε τώρα. Ναι. 16 άτομα, 8 του 120, ένας 16χρονος που το δίκο μου και οι υπόλοιποι καταδρομής. 16χρονος που δίκο μου. Ναι, ότι πήγαινε φέτρος και δεν κρατάμε όπλο με τίποτε. Ξέρω το παιδί, τον Κωνσταντίνο. Λοιπόν, μαζί μας. Και είπαμε να πάμε που τη χαράδρα του, την ποταμοσούαν του τέμπλου, που την πρώτη που ποδά, όχι που ήταν ο Λοχάκος ο Κατούντας που κάμαν τις μαχές, που ποδά, και να πάμε γύρω από το τέμπλο και να πάμε στη μοίρα. Μάλιστα. Οι δυο που ήταν μαζί μας, εξέρασαν τους που ήταν εκείνες τις περιοχές. Και που ήταν ο Κουπάνος, ο Ιωάννης, και ο Ρούμπας Νικόλαος. Μάλιστα. Πήγαιναν μπροστά τούτοι πρώτα και μπήκαμε μέσα στην ποταμοσά. Σε μια στιγμή πήγαινε έτσι πάνω η ποταμοσά και το χαρτιανίσαμε το χωράφι του απέναντι και ήταν οι τόσοι και κάθονταν από κάτω με τους τούρες τους, με τα όπλα τους, με τα χασίσια τους. Καπνίζα δηλαδή. Είχαν τα κολλία. Και ξεκίνησε και φώναζε τούπε. Εγώ τότε δεν ξέρω να μου το τούρπε, ύστερα έμαθα από... Τι είναι το τούρπε? Τούρπε, περίμενε ρε. Α, μάλιστα. Τουρ, γράφει το και πάει στα δικά του στο στόπ που είναι τουρ. Ύστερα τα μάθαμε. Πώς αντιδράσατε εκείνη την ώρα? Εκείνη την ώρα, μόλις μας είδε τούτο, έσαιρε μια σφαίρα και χτύπησε τον Κουπάνο, πάει σε ένα δάχτυλο, πάει σε ένα δάχτυλο και ξέραμε, ποιος τώρα, ποιος εμπούτον είναι, δεν ξέρουμε. Ναι. Λαλό, ας πούμε, ότι είναι εγώ. Ναι. Κάποιος που μας. Μάλιστα. Λοιπόν, και ξεκινούσαν και σφυρούσαν. Μόλις σφυρούσαν, εμείς στραφήκαμε προς τα πίσω, πάλι προς το... Άμα πήγαμε λίγο κάτω, ξαναπήγαμε ανάποδα, ξεβαίναμε πάνω. Προς το τέμπλο, στο χωριό που κάτω, και χάσαμε μας. Τούτοι πήγαν στην κάτω τα σφυρκά. Κάπου αισθαντανωθήκας. Είδα ότι είχαμε πάει στις πέτρες και μέσα στην ποταμοσά που είμαστε. Ωραία, ποιος αποκτυπηθήκε, να μην στασεί το γεμά να φαίνεται. Πού εμπούμαστε? Ήταν ο Λοχιάς ο Κουπάνος τούτος που... Τέλος πάντων προχωρήσαμε. Ρέξαμε το χωριό και λαλούμε να προσπεράσουμε τώρα και να ρέξουμε που εκεί να πάμε στην Πέλαπαΐς. Μάλιστα. Την ώρα που ήταν μπροστά μου ο Κουπάνος, πίσω του ο Λούμπας, τρίτος εγώ. Και όπως εξεβήκαν το έψωμα του είναι έτσι πάνω, περνούν του δυο και θωρώ στα αριστερά μου έναν Τούρκο με το πρώην και πήσε χαμή και βάλε μας και εγώ πήσε χαμή, ρέξαν που πάνω μου οι σφαίρες. Ο Κουπάνος και ο Λούμπας είναι αγνοούμενοι μέχρι σήμερα. Περάσασαν που πω έτσι. Μάλιστα. Που το ύψωμα. Μόνο μιας εγώ φώναξα τους άλλους που μείναμε 14 και λέω τους, έχει πολυβολείο, προχωράτε προς τα πάνω.
Ήταν ο Παπασιμού, ο Θεοτόκης δίπλα μου. Πώς αντιδράτε όμως την ώρα, ξέρετε ότι μπορεί να ήσασταν εσείς μπροστά την ώρα. Ούτε ξέραμε ότι ήταν να μείνουν αγνοούμενοι. Μιχάλη, περάσαν το ύψωμα, χάσαμε επαφή. Ακούσατε όμως. Τίποτε, ύστερα από που βρεθήκαμε και πήγαμε, αγνοούμενοι. Μάλιστα. Κατάλαβες. Είπα ήταν ο Παπασιμού, δίπλα μου ο Θεοτόκης και περιμέναμε να προχωρήσουν προς τη Χράτρα πάνω, προς το ποτάμο, σαν πάνω, Ναι. οι υπόλοιποι, για να σκαλεύκουμε να μην έρθουν. Ναι. Και τώρα που προχωρήσαν λίγο, σηκωστήκαμε κι εμείς, είχα πολύ τυχή. Είχατε Άγιο μαζί σας. Και πιάσαμε έτσι το λοφούι έτσι για να τους φτάσουμε και στην άλλη μια ρηπή και κάτσαμε στα πόδια μας. Λίγο πιο πάνω να ήταν η ρηπή. Οι προηγούμενοι που έρεξαν που πάνω μας, που έπιζα χαμέ που τούτο, Μάλιστα. οι ούλες οι σφαίρες που πέρασαν από πάνω μας. Το στο αερίο. Άγιο, είχατε Άγιο. Λοιπόν, και προχωρήσαμε ακόμα λίγο και φτάσαμε μέχρι τα πολυβολία του Αιλαρίων. Δηλαδή, και της μονάδας που είχαν παντρώσαν τα πολυβολία του. Μπήκαμε μες στις ακακίες, μες στην ποταμοσάνια με από τούτο, ούτε τσιάρων, ούτε μιλιάν. 10 βήματα που πάνω μας ήταν το πολυβολείο. Και ροφάξαμε και μείναμε. Μάλιστα. Εξέβαινε έξω ο Τούρκος και φώναζε «Κομάντο, κομάντο». Για σας. Ούτε ξέρει τα πούτα. Μπορεί να ειδοποίησαν οι άλλοι ότι είσαι κομμάτων μέσα στη... Ναι. Εφώναζε, επήγαινε έτσι δεξιά-αριστερά του πολυβολίου, έμπαινε μέσα στο πεντάρι του, εξέβαινε έξω, κομμάτων, ώσπου να ανοιχτώσει. Έκαμε εδώ την κίνηση, που το φόντο, που το τόντο. Εμείς, και αμέτωρα, χωσμένοι. Ναι. Είχε μπεκιά που ουρίσα μες στα βόλκα και πιάσε. Και λέω του ρε, δεν μου κάνουμε, πίνετε νερό και μου. Το παόρι πίνε, όρισε δηλαδή. Εγώ και ο παπάς είμαι λόγω ότι είχα αγκουράκι. Ναι. Έστω και την κοκκονούα που κάνα την πας στο αγκουράκι Ναι. λίγο. Και δροσίστε του να κουρίνει, περάσαμε, ναι. Επιβιώσατε. Επιβιώσαμε. Και πάνω εκεί είμαστε. Και αμέσως εκείνο, εγώ, Παπασιμός ο Τόκης, ο Κώστας Μιχαήλ ράφτησαν στην Αυστραλία, ο Μαστούρης ο λεγόμενος, ο Γεωργίου που είναι Κακοπετριά και ο Αντωνίου Γεωργιός και ο 16χρονος 6 και οι άλλοι ήταν του Λόγου. Μάλιστα. Λόγος βαρέων όπλων. Δεν ξέρω τα ονόματά τους. Ναι. Τότε ήταν η μέρα μου, δεν ξέρω. Τώρα, πού είναι τα ημερομηνία είμαστε τώρα έτσι πάνω κάτω. Τώρα η ημερομηνία αφού ήταν 22 που κατεβήκαμε, ακόμα και νύχτωσε. Μα είμαστε μια ημέρα δηλαδή. Τούτον ούλον Τούτον όλο ήταν μια ημέρα, δεν ήταν που νόμιζες. γεμάτη ημέρα. Γεμάτη ημέρα, καλή ημέρα. 22 ακόμα είμαστε. Μάλιστα. Γι' αυτό που σου λέω. Έχουμε πολλή ιστορία. Λοιπόν, περιμέναμε μέχρι να ανοιχτώσει. Ναι. Μην τα πολλολογούμε, να το Ναι. τρέξουμε και λίγο. Να μην λαλούμε λεπτομέρειες, γιατί Ναι. έχω όλες τις λεπτομέρειες. Θυμάται τώρα που σου μιλούσαν που είναι για μένα. Μα νιώθω σας και θωρώ το. Άρα νυχτώνει τώρα 22. Νυχτώνει 22. Μάλιστα. Πριν να μόλις ενύχτωσε, αποφασίζουμε να φύγουμε να πάμε προς το Κάρμιν. Μάλιστα. Στο Αλλάξαμε. ξενοδοχείο. Αλλάξαμε διαδρομή. Δηλαδή, αν μην να πάμε που ποτά, να ρέξουμε και πάμε στο Πέλαπαΐς, αφού συνέβησαν τούτα ούλα, αποφασίζουμε να πάμε Κάρμιν. Ναι. Ποτά. Και ξεκινούμε, νύχταν τώρα, μόλις ενύχτωσε και ξεκινούμε. Σε μια στιγμή, Μιχάλη μου, σε ένα ξέφωτο, τώρα σαν ένα πράγμα, σαν το πολυβολείο, σαν το τούτο. 2 ώρες και έκαναμε νέπεις σιγά σιγά που να πάμε σε εκείνο το σημείο και ο άτομα, εγώ και άλλο ένα.
και πήγαμε και ήταν θάμνος. Νέψαμε τους άλλους, ήταν πάνω, ξανασυνεχίσαμε την πορεία μας και φτάσαμε σε ένα σημείο, σε ένα λοφούι, φωτιές ο πενταδάκτυλος, που δάστηκούμαστε δεν έκρουζε κάτι. Ναι. Που για μέσα εκεί ήταν κρουσμένο το δάσος του πενταδάκτυλου. Και ρωτώ τους, δεν μπορούμε να κάνουμε ρε παιδιά, να προχωρήσουμε ή να μείνουμε. Τούτοι του λόγου και τα ρέστα κουρασμένοι. Πού να πάμε τώρα, κάτσετε. Να σταματήσουμε, λέω τους όχι. Συνεχίζουμε. Να δούμε πού να πάμε, δεν ξέρουμε. Ναι. Πού είμαστε. Έχει Τούρκους, έχει Χριστιανούς, δεν ξέρουμε. Συνεχίζουμε λέω τους. Τραβούσαμε τους και γίνουμε. Μπήκαμε μέσα στα καμένα. Οι σύνοι που κάτω τόσοι που τούτοι, στάχτες και πατούσαν μέσα τα άπλα μας και ρέσαμε. Και με τα κοντά μας εμείς. Ναι. Προχωρήσαμε, ξεβήκαμε από τις φωτιές και σε μια στιγμή είδα τα σύρματα πάνω που ήβραν μπροστά μου και λέω τους παιδιά, προσέχετε μπαίνουμε σε χωριό. Μάλιστα. Γιατί λέω τους έχει τρασφόρμερ. Ναι, που σημαίνει φέρνουν... Υψηλής εντάσεως 3 σύρματα Ναι. οριζοντίως, τρασφόρμερ, πέφτει ένταση, 4 σύρματα κάθετα. Μάλιστα. Άρα... Κοντεύκουμε σε σπίτια. Ναι. Προσοχή. Και προχωρούσαμε. Πήγαμε σε έναν μπερβόλι, είχε μπούντα και τρομιλούκια τόσα τους. Καθαρίσαμε, φάμε τα γλυκιά μέρη. Τώρα και τρομιλούν τόσο γλυκοί. 2 μέρες δεν έφατε φαντάζομαι. Τίποτα. Νύχταν τώρα, βάλα και έκοψα, έβαλα πάλι μες στο σακίδιο, να είχα μανία Να φυλάουμε. να φυλάω. Προχωρούμε, ήβραμε κάτι σπίτια ανόκτιστα. Ναι. Δεν ξέραμε που σαν το τριμήθι για μέ. Μάλιστα. Μεταγενέστερα το μάθατε. Με που ξημέρωσε. Ναι. Λοιπόν, γυρεύκαμε νερό. Ανέβαιναν τις φουντάνες, τίποτε. Πετάξαμε πάνω στο στέγη του υπόζητο νερό. Φωνάζω το νερό πάνω, ήταν σε όλοι πάνω. Μου είμαστε και 14 πάνω. Τι βράδυ νερό. Ήβραμε νερό, νύπιαμε. Όχι, ψασμένοι πάλι. Άμα ήπιαμε το νερό, εγώ με σέρνα και πίσω, να πιούν άστος και λάβουν τους σιγά σιγά ρε, να... Απουσιάσετε. Τέλος πάντων, άμα τελειώσαν ήπια και εγώ, κατεβαίνει ο κάτω. Πακούμια της πόρτας άνοιξα. Μπήκαμε μέσα στο σπίτι. Ήταν καινούργια σπίτια που χτίζασαν στο Τριμήθι, παράγραφος, που ενοικιάζοντας τους Εγγλέζους και είχαν όλα τα κοφόρ μέσα, εκτός που έπιπλα. Δηλαδή καρέκλες, κρεβάτια. Όμως μαχαιροπύρουνα, κάζια, ψυγεία, όλα μέσα. Α, μάλιστα. Απλώς που ήταν να τα νοικιάσουν, μπορούσε φαίνασαν και καρέκλες και Ναι. στρώματα. Λοιπόν, λαλώ τους να πιούμε κανένα τσιγάρο, να ξεκουραστούμε λίγο, να βγάλαμε και τα άρβιλα μας που βράσασε. Πόσες μέρες. Και που τα στάχτη. Που τις στάχτες, πουλα. Να ξεκουραστούμε, να πιούμε το τσιγάρο μας και να ξεβούμε έξω, να φύγουμε, να μην μας κόψουν μέσα στο σπίτι. Ναι. Εγώ η Μιχάλη, την ώρα που πιάμε και το δεύτερο τσιγάρο, υποκοιμηθήκαμε όλοι τέτοια από την κούραση και από την αϊπνία. Λογικό. 22 νύχταν υποκοιμηθήκαμε ως το πρωί 23. Με σκοπιά με τίποτε. Με σκοπιά. Ποιος ήταν να βγάλει, ποιος ήταν να προλαγαγιά, ήταν να φύγουμε που... Ναι. Όχι να αποκοιμηθούμε όλοι. Άρα εκ θαύματος πάλι σας επήραξε κανένας στην νύχτα. Λοιπόν, μείναμε μέσα στο σπίτι για μέ. Ξημερώνει. Ξυπνούμε. Είχε νερό μέσα το σπίτι. Να πούμε, είχε το τεπόζιο πάνω, πληθήκαμε, νύπιαμε νερό. Καθάρισα και έναν κιτρομιλούι. Μάλιστα. Πάω να το βάλουμε στο στόμα μου πικρό ζεχύρι. Παναγία μου ρε, μα ψήσε τρώμε τέτοια γλυκή. Αμα είμαστε διψασμένοι. Ναι. Λοιπόν, παρατήρω σε μια στιγμή μου στο παραθεράκι του μπάνιου Ναι. και θέλω να είναι μπρος στο χορκό. Δεν ξέραμε πού είμαστε. Ναι.
Ή είμαστε στους Τούρκους ή χριστιανοί ή που είμαστε, δεν ξέραμε. Ναι. Που νύχτανε πιάμε τζάμε. Ακούω σε μια στιγμή τη μάνα της σημαίνει «Κόρη, φέρ' την κόζα να τη γεμώσαμε με το νερό». Καθαρά κυπριακά. Ναι. Δηλαδή τους παιδιά πρέπει να δικαίμαστούν, να ξεβούμε σιγά σιγά έξω. Ανοίξαμε την πόρτα, πετάχτη ένας πετασσόμαστε και θέσει μάγης. Μάλιστα. Όχι. Δεν ξέρετε να μου... Δεν ξέρω. Ναι. Προχωρήσαμε προς το χορκό, προς την κοπέλα τούτη που είδαμε. Έμεινα πίσω εγώ, έστειλα και άλλους για προπομπών να δώσει. Ναι. Ενέφκαν της κοπέλας. Όχι, σου πω. Και έκαμε ένα βήμα μπροστά και βήματα πίσω με τσέφα του. Είναι, ήσου... Και με τα όπλα. Κόρη μου, τίποτε. Πήρα θάρρος του δικαίου, προχωρήσα σύν, ήβραν τη μάνα. Το τριμίτσι είδαμε, δηλαδή μας. Και ένεψε μας, πάμε να μπούμε μες στο χορκό, θέλουμε ένα άνομα. Μες στο χορκό. Με φάστηκε μου, λέει μας. Η γενέκα. Η γενέκα. Είναι ένα δικό μας και χάλασε και έκαναν το δαμί. Και αχωθήκατε εσείς άδικα. Και για τον τόμα που πατήσουν μας. Ναι, είμαι... Θεωρούν το ετούς και που πατήσουν μας. Χάλασαν και έκαναν το δαμί μες στο χορκό. Ήπιαμε τους. Πληρώσαμε και τους καφές μας και τα τούτο μας. Μα σοβαρά τώρα. Σας γεράσαν έναν καφέ. Κάμουν στους σταυρόθωρες. Τι να πει, εντάξει. Τίποτε, εμείς είμαστε κομμάντος, συνεχίζαμε. Προσκυνήσαμε και εμείς και στην εκκλησιά, όσο και λεφτά βαστούσαμε. Εβάλατε τα. Βάλαμε και στην εκκλησιά. Και φύγαμε που το τριμήθιν και πήγαμε στο Κάρμιν. Μάλιστα, φτάσαμε. Είπαμε μας που ο τρόμος ξεβαίνει Κάρμιν. Ναι. Και στο Κάρμιν το ίδιο, χωρίς να μας φιλοξενήσει κανένας. Άλλο στράτευμα, δεν είδατε. Δεν είδαμε άλλο στράτευμα. Το μόνο που μας είπαμε στο Κάρμιν, ότι υπάρχει ένας λοχαγός τους καταδρομής και έπιασαν ο δρόμο του να ξεβούσουν πάνω στον προφήτη Ηλία. Άρα υπήρχε πληροφορία για... Ναι, είδα οι χορκανοί. Ναι. Φαντάζομαι πήγατε, ακολουθήσατε. Εμείς λαλούμε να πάμε που ποδά για να τον προλάβουμε. Ναι. Αφού να πάει, ερωτήσαμε ότι για να κόψετε που την άλλη. Που ποδά έλειον απότομα. Ναι. Λοιπόν, στο τελευταίο σπίτι, στο Κάρμιν, η μόνη γυναίκα που μας περιποιήθηκε. Έδωσε μας βελόνι και έγραψε ο Παπασιμός το δόκισε, σύστηκε το κοντόν του. Ναι. Και έγραψαμε το κοντόν. Έκοψε μας καρπούζι, έκοψε μας χαλούμι και φάμε. Και περιποιήθηκες σας. Ναι, η μόνη γυναίκα και συγκεκριμένα τότε η γυναίκα ήταν από τον αγρό και ήταν και παντρεμένη. Μάλιστα. Και φαντάζομαι φάτε. Έφαμε το καρπούζι μας, έφαμε το χαλούμι μας, έδωσε μας και έναν παόρι τόσο. Με νερό. Γεμώσαμε το νερό και ξεκινήσαμε. Ναι. Ξεκινήσαμε τον δρόμο που κάτω που πάει προς τα φτέριχα και να πιάνουμε, ξεβούμε πάνω στον προφήτη Ηλία. Ναι. Που τις πληροφορίες που πιάσαμε. Λοιπόν, όταν που φτάσαμε και από το χορκό τα φτέριχα που κάτω μας ακούσαμε πυροβολισμούς και είδαμε τους Τούρκους που κραούσαν τον παπά και πήρναν τους σε διάφορα σημεία και για να βρουν όπλα πράγματα. Μόλις είδαμε εμείς την κατάσταση, έτσι το ανήφορο. Ναι. Ξεκινήσαμε Να φκείτε πάνω. να το βγούμε πάνω. Το παόρι είναι κράνει το 16χρονος Ναι. που δεν είχε όπλο. Στη μέση του δρόμου, στο 1/4, έπιανε πόναν Βρόκκο που λαλούμε. να στο πούμε ο καθένας. Ναι. Το άσπρο το παόρι είναι τόσο πονή. Έγιναμε όλοι που ένα από τούτο. Να αντέξετε. Δεν ξέρουμε που να βρούμε νερό πάλι. Στη μέση του δρόμου που ήταν και τούτη του λόχου βαρέων όπλων, το 120 που
κουράζονταν πιο γλυόρα τα παιδιά, έτσι σαν εμάς. Είπα να ξαναπιούμε, άλλο να βρω νερό. Ναι. Κάνει το παόρινο που βασιμιό που δεν έχει νερό μέσα. Και είναι όλο 16χρονος τώρα. Εγέρασε του ένας καταδρομέας, ο Γιώργος που ήταν κακοπετριά. Και πιέν το ούλο. Ήπιεν το ούλο, έδωσε του το όπλο, να το βαστάω 16χρονο, χαράνο 16χρονο. Και έπιαν το παόριν και έπιαν το και έμεινε μέσα. Άντε τώρα πάλι. Γυρίζει ο Παπασίμος εδώ και ήταν να παίξει. Πιέν το νερό. Απάξα το όπλο. Θα του περίμενε. Άκου να σου πω λάρω του Παπασίμου. Λίγο πιο πάνω, να βρουν το στρατόπεδο που ήταν ο αρφός μου πριν στρατιώτης και ξέρω ότι πένασε νερό με τις βιντεοφόρες του προφήτη Ηλία το στρατόπεδο. Αν έβρουμε νερό, γλιτώνει την. Αν δεν έβρουμε νερό, διότι το δικαίωμα να κάνεις ό,τι θέλει, λέω του. Μάλιστα. Λοιπόν, συνεχίζουμε διψασμένοι, ξεβαίνουμε στο στρατόπεδο, βράμε τα τέλεια του στρατόπεδου. Ναι. Έπιασα το μαζί μου ο Παπασίμος, λέω το εσύ μαζί μου, μέσα, πάνω να κάνουμε έρευνα. Έρευνα για νερό. Για νερό, για στρατιώτες, πού είμαστε, δεν ξέρουμε. Σωστό. Μπαίνουμε μέσα δίπλα από το θάλαμο, έναν τεπόζιτο, είχε νερό μέσα. Άντε, το βράμε νερό. Φωνάζουμε τους άλλους, έφτασε μέσα. Εγώ και ο Παπασίμου, αν βρούμε στρατό μέσα, ποιοι μπώνουν, ακόμα με πόρτα του εφοδιασμού, για να το φάει μέσα. Κοσέφες πράγματα, ήταν και... Στο πιο κάτω ήταν οι διαβιβάσεις, είχε και ο παιδιά μέσα. Ναι, δική σας. Ναι. Έλληνε, Κυπρέους. Ναι. Αλλά του ρε παιδιά να μου γίνεται, λαλή μου, είναι το στρατόπεδο μας, πού είναι, αν είναι στο χώρο διασποράς. Λέω του είπε του διοικητή μας, του διοικητές, αν να έρθει να μιλήσουμε, να δούμε τι να κάνουμε. Είμαστε κάτω εμείς και τα ρέστα. Τη σηματά του διοικητή έρχεται, λέω του κύριε διοικητά, εγώ έσπασα την πόρτα του εφοδιασμού, δεν ήξερα, έσπασα την, αλλά δεν επειράξαμε τίποτε. Μάλιστα. Αλλά πεινούμε. Ναι. Πώς ήταν η συμπεριφορά του απέναντι σας? Πολλά φιλική. Όχι στρατιωτική, διοικητής. Ναι, δηλαδή μας καλά έκαμε τα παιδιά, γιατί υπάρχουν οι στρατιώτες που καρτερούν το φαγητό, θα σας δώσω να φάτε. Ναι. Έτσι σχέδιο. Και πολλά, όχι ας πούμε χαιρετισμού. Ναι. Ήταν πολλά πιο ανθρώπινο το περιβάλλον. Ναι, ήταν πόλεμος αφού. Ναι. Λοιπόν, μέχρι να κάτσουμε για μέ, έδωσε μας κοσέβα. Ναι, να φάτε. Και ψωμί, μέχρι να κάτσουμε να την ανοίξουμε, τάκ, έρχεται ο λοχαγός ο Αργύρης με καμιά 30 άτομα και δικούς μας και καταδρομής και στρατιώτες που τους άλλους. Άλλους λόγους πράγματα. Ήταν μας χαρές που τούτα με λόγατζες λουκάτια. Λοιπόν, έφυγε μαζί με τον διοικητή ο λοχαγός και κανόνισε μας έναν αυτοκίνητο. Στρατιωτικό. Όχι στρατιωτικό, ιδιωτικό, κοντοφορτικό. Μάλιστα. Και χωριστήκαμε γιον. Οι λουκάτζες του πεζικού έπιαν αλλού, το λόγο έπιαν αλλού. Και έπιαν μόνο τους λουκάτζες που είμαστε καμιά 20 άτομα που σωροφτήκαμε. Που τους 240 που ξεκινήσαμε. Μάνα μου, άλλοι που εκεί, άλλοι που δά. Χαθήκαν, διαλύσαν η ομάδα. Μάλιστα, τώρα έμεινατε 20 ουσιαστικά. Περίπου 20 για μένα, με τον λοχαγό. Και έπιαν μας το φορτικό και κατέβηκαμε κάτω στον Ερμόλαο. Ναι. Και είπε μας, και μείναμε το βράδυ για μένα. Μάλιστα. Ήταν κάτι χαλασμένα σπίτια, πληθαρένα. Και λαλούν μας να βλέπουμε αν πάει κάνουν επίθεση οι Τούρκοι και να μείνουμε... Να διανυχτερεύσουμε. Να διανυχτερεύσουμε για μένα. Μάλιστα. Τώρα είμαστε στις 23. Μάλιστα. Νύχτα 23. Νύχτα 23 τώρα. Ναι. Και ήταν μεγάλες οι νύχτες τότε, ήταν καλοκαίρι. Λοιπόν, μείναμε για μένα τη νύχτα
Και φύγαμε το πρωί, μπήκαμε πάλι μέσα στο ιδιωτικό το φορτικό και ρέξαμε και ήταν προς τη Λευκοσία και ρέξαμε που για τα τσιγάρα τα κρέβερε. Μάλιστα. Ήταν δίπλα μας Ναι. τα κρέβερε. Λοιπόν, σταματήσαμε για μένα και δώσαμε μας χύμα μες στα σακούλια τα τσιγάρα. Ναι. Έτσι, άρα είχαμε. Άρα ουσιαστικά φτάσεις στις ελεύθερες περιοχές πλέον. Ναι, είμαστε που ποτά. Ναι. Μετά από για μένα, που συνεννοήθηκε ο λοχαγός, επειδή είχαμε λοχαγό πιο μαζί μας, πήραν μας στην Τύμπου. Στο αεροδρόμιο. Στο... Ναι, δεν το σηκών τώρα αεροδρόμιο, αλλά Ναι. ήταν το στρατόπεδο της Τύμπου Ναι. που ήταν, κάμει 31, κάμα όλα μόνο εγώ και μέσα ήταν Ναι. το στρατόπεδο. Και πήγαμε Στη μονάδα. Τύμπου, στη μονάδα και είχαμε τη μονάδα για ανασυγκρότηση. Μάλιστα. Και ξεκινούσε και έρχεται ο κόσμος. Τώρα στην εκεχηρία του, ναι. Εκεχηρία. Ναι, αφού η εκεχηρία έγινε από τις 22, εγώ δεν ξέρω. Ναι. Θέλω να σου πω, φτάσαμε εμείς 24 κιαμέ και έρχονταν. Σε μια εβδομάδα ακόμα έρχονται στρατιώτες μέσα. Που Επιστράτευση. τις μοίραν μας. Όχι Ναι. επιστράτευση. Ενώ επιστρέφαν πίσω. Ναι, και κληρωτοί που Ναι. έρχονταν πίσω. Ώσπου έγινε ξανά η μονάδα. Πόσοι έμεινατε τελικά. Πόσοι επιστρέψαν. Είχαμε 68 άτομα αγνοούμενος και πεθαμένος στον Άγιο Γεώργιο. Μεγάλο νούμερο. Ναι. Όλοι οι καταδρομή μαζί με τον Άγιο Ηλαρίωνα και στον Άγιο Γεώργιο είναι 72 άτομα. Μάλιστα. Εφέδροι και κληρωτοί. Αγνοούμενοι και σκοτωμένοι. Όλη η ομάδα κατά δρόμο βασικά. Ναι. Ό,τι ήταν τις 33 μοίρας. Ναι, τις 33. Όχι των άλλων μοίρων, τις 33 μοίρας. Άρα ανασυγκροτήθηκε η μονάδα και η δεύτερη εισβολή που σας ήβρε. Λοιπόν, έτσι τρεχάμε να σου το πω γιατί δεν έχουν και πολύ σημασία. Έκαναμε την ανασυγκρότηση μας στην Τύμπου. Πήγαμε ένα βράδυ ιστορικ πριν να πιάσουμε την νέα μας αποστολή. Πήγαμε στα Πανάγρα Μάλιστα. και 14 Αυγούστου φεύγουμε μόλις ενύχτωσε το βράδυ και πάμε πόξω από τα υψώματα της Φιλιάς. Μάλιστα. Γερολάκου, της Φιλιάς. Ναι. Εκεί κάνουμε 24 ώρες άμυνα για να απαγκιστρωθούν τα στρατεύματα μας που ήταν στη Μύχτον και σε διάφορους άλλους Δηλαδή, χώρους και να κάνουμε άμυνα 24 ώρες. με αντεπίθεση πυρών. Με τα άρματα που ξεκινήσαν για να πάσει μπρος του Μόρφου, Ναι. μετά τις μάχες της Χελούρας Μάλιστα. που εγινήκασε, διάλυσε το τάγμα εκείνων, έκαναν επιστοχώρηση και βρεθήκαμε εμείς και κόψαμε τους για 24 ώρες, Μάλιστα. να μην τους αφήσουμε να περάσουν. Μάλιστα. Ρίψαμε και έναν αεροπλάνο, το τελευταίο αεροπλάνο που μας αποβάζει, εκείνο που πέσε στο Γερολάκο, Μάλιστα. ο λόγος μου. Και εφύγαμε που μετά που ενύχτωσε, εφύγαμε και πήγαμε στα ψώματα που είναι το Μένικο. Μάλιστα. Τελειώνουν τώρα οι ιστορίες, ξεκινούν και χειρίες, πήγαμε στο Μένικο, μείναμε 5-6 μέρες, μετά πήγαμε στο Απλίζι, έδωσαν μας αντίσκηνα, έδωσαν μας μακριά ρούχα. Δηλαδή πλέον η μονάδα σας ήταν πιο ανασυγκροτημένη προς τις πίσω, δεύτερη γραμμή. Ναι, δεύτερη γραμμή. Ήταν μόνο η μάχη που κάναμε στο Μένικο, στη Φιλιά. Ναι. Η μάχη που κάναμε στη Φιλιά. Δεν και κάναμε και μάχη, απλώς κάναμε Μια άμυνα, μια γραμμή. Μια άμυνα. Μπορούσε όμως να εξελιχθεί σε μάχη. Ναι, μπορεί να εξελιχθεί σε ποτούτο. Ναι. Και μετά πήγαμε, είπα σου, στο Απλίτσι και τις 24 Αυγούστου. 24 του Σεπτέμβρη Πήγαμε πιο... Ναι. Εφύγαμε από το Απλίτσι και πήγαμε στο Σταυροβόνι που κάναμε την νέα μας μοίρα, την 33η μοίρα κατά δρόμο. Μέχρι και σήμερα. Μέχρι που είναι μέχρι και σήμερα.
Μάλιστα. Και στις 30 του Τετάρτου είναι 60 χρόνια ίδρυσης της μοίρας. Μάλιστα. Δηλαδή, επειδή έκαναμε και άλλα podcast, έχει ανθρώπους που βιώσαν την πρώτη εισβολή, όπως εσάς, πιο έντονα. Πιο έντονα. Και τη δεύτερη... Τη δεύτερη μπέσα ήταν άσκηση. Ναι, ήταν μια άσκηση για τα λοκάλιες. Για μένα ήταν άσκηση. Ενώ υπάρχουν άλλοι που έζησαν τη δεύτερη φάση πολλά πιο έντονα από ό,τι την πρώτη. Κάθε ένας έχει την ιστορία του. Ναι. Η κάθε μονάδα νομίζω. Και κοίταξε, μπορεί να είσαι στην ίδια μονάδα, είναι ένα διαφορετική ιστορία σου από το άλλο. Σωστό. Ναι. Εντάξει, ναι, ανάλογα και που βρεθήκατε. Ναι, σε ένα σημείο είναι πίσω. Σαν εμάς, ας πούμε, π.χ. οι εντολές του 32 λόγου της 33 μοίρας ήταν να μείνει στο αεροδρόμιο. Ναι. Δεν πέρασε ότι πέρασε ο 31 και ο 33. Σωστό. Υποστηρίξη. Άρα πάλι... Είμαστε της ίδιας μοίρας. Ναι. Οι διαταγές τους ήταν από εκεί. Διαχωρίζονται βασικά να... Ναι, ανάλογος που ήταν ο κάθε... που έτυχε. Πού ήταν η αποστολή του βασικά. Πού ήταν η αποστολή του. Μια ερώτηση που κάνουμε σε κάθε podcast. Η πολιτεία τι έκαμε για σας σήμερα? Τίποτε. Τι εννοείται τίποτε? Τίποτε, δεν έχει τίποτε. Εγώ επειδή άκου να σου πω ένα έτσι ωραίο πράγμα. Εγώ έχω αδερφόν αγνοούμενο. Μάλιστα. Χάθηκε στην Ομορφίτα, στο Λότα, το 2011. Γνωστός ο... Είναι ακόμα αγνοούμενος. Μάλιστα. Εγώ έτυχε να απολυθώ λόγω ότι ήταν αδερφός μου αγνοούμενος 23,5 μήνες. Η σειρά μου έκαμε 36. Μάλιστα. Ναι. Τη σειρά μου, τούτοι που έκαναν 36 μπορεί να τους διούσουν κάτι ψίχουλα, κάτι 20 ευρώ, 25 ευρώ, 27, εξαρτάται από την σύνταξη. Εγώ δεν δικαιούμαι να κάνω ούτε αίτηση για να πιάσω γρόση. Για ποιο λόγο? Γιατί 23,5 μήνες, ας και όπως αφού ακόμα είναι αγνώμενος. Τι μου έκανε η πολιτεία, τίποτε, δεν θέλω τίποτε. Ούτε μια αναγνώριση. Κάτι. Ούτε μια αναγνώριση, ούτε μια. Είμαστε οι καταδικασμένοι ηλικία τούτοι που ζήσαμε μέσα στον πόλεμο, ως τώρα μας κατατρέχουν. Ελπίζω να το δώσουν και οι αρμόδιοι. Έναν ευχαριστώ τουλάχιστον. Τίποτε, δεν έχει. Να φύγουμε από τη ζωή και τίποτε. Πραγματικά. Λυπούμε που το λαλώ, αλλά έτσι είναι. Εμείς έπρεπε να λυπούμασταν, εσείς. Αφού έτσι είναι τα καθεστώτα. Κύριε Κώστα, ό,τι και να σας πω τώρα, τίποτε. μπροστά σε εδώ που περάσατε, είναι πάρα πολλά λίγο. Εγώ προσωπικά θέλω να σας πω να ευχαριστώ, γιατί αν δεν ήσασταν εσείς ή ο κάθε εσείς τις ημέρες, να υπερασπιστείτε τη... Ναι, εμείς πολεμούσαμε για την πατρίδα. Ακριβώς. Ποτέ δεν προδώσαμε την πατρίδα μας. Και ακόμα και τώρα να τύχει να κάνουμε είναι να πάω από τους πρώτους. Και όλοι οι κομμάντος που εντύσσεραμε να πάμε από τους πρώτους. Μακάρι να είχαμε όλοι και εμείς και οι πιο νέοι και το σθένος και τη δύναμη που υποδείξατε τις ημέρες και μέχρι και σήμερα να το κάνετε, λέτε. Ναι, θα το κάνω πάλι. Πρώτα να προστατεύσω τα παιδιά μου και τα αγκόνια μου. Να μην πάω. Εγώ τώρα που γέρασα και πέρασα την ηλικία μου. Να μην πάμε τώρα, πιάμε στα 18, ναι. Που πιάμε στα 18. Κύριε Κώστα, ευχαριστώ πάρα πολλά και για το που μας είπατε. Τι να, έμεινα έτσι λίγο αναβδός πουλά τα που άκουσα. Ευχαριστώ και για τον χρόνο. Ευχαριστώ. Και γιατί γιατί ξέρω ότι πρέπει εμείς όσοι ζήσαμε και όσοι τα περάσαμε αυτά να τα μιλούμε. Και γιατί, να μείνουν και να ακουστούν. Για να μπορούν να μείνουν, γιατί έχει και πολλούς, λυπούμε που το λαλώ, που είναι και ακάπνιστοι και λένε ότι καπνιστήκασαι στον πόλεμο. Δηλαδή ούτε παρουσιαστήκασαι και λένε ότι έκαναν και κάμαν. Έχει άλλους που μετά τον πόλεμο έπια στρατιώτες και λένε ότι ήταν στρατιώτες και κάμαν και κάμαν. Λυπούμε για τον τα πράγματα.
Είναι και άδικο για σας. Είναι άδικο. Γι' αυτό πρέπει εμείς να ξεκινούμε να μιλήσουμε, να τα μάθουν τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας. Γι' αυτό και εγώ προσπαθώ να γράψω το βιβλίο μου. Μάλιστα, να το αναφέρω. Όχι για τον εαυτό μου, Για μας. όχι για σας, για τα εγγόνια μου. Α, μάλιστα. Για ποιον, πόσο χρόνο είναι τα εγγόνια σας? Το έναν είναι 9 χρόνων, το άλλο είναι 8 χρόνων και το άλλο 3,5 χρόνων. Για να μάθω. Δηλαδή σε 10 χρόνια. Να το έχουν. Εγώ μπορεί να φύγω σε 10 χρόνια. Εγώ είμαι κακός τώρα, εντάξει. Μα ήταν κακό. Ζήσατε να μου ζήσατε. Μα για να μείνουμε είστε. Ο τίτλος του βιβλίου. Ο τίτλος του βιβλίου θα τον ονομάσω 30 μέρες με το δάχτυλο στη σκανδάλη. Γιατί ξεκινά από τις 15 του Ιούλη που πήγαμε, ο πόλεμος μέχρι τις 15 του Αυγούστου. Που ουσιαστικά ήταν και το podcast μας που ήταν πιο βασισμένο στην πρώτη εισβολή. Το λοιπόν, νομίζω φτάσαμε στο τέλος. Κύριε Κώστα, ακόμα μια φορά ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Μην το παίρνει προσωπία. Ναι. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γιατί έχετε την υπομονή να με ακούσετε. Για το όνομα του Θεού. Τιμή μας που σας ακούσαμε. Τόσες ώρες. Ναι. Ελπίζω να το απολαύσατε εσείς, να είδατε την ιστορία του κύριου Κώστα. Και που μας να τα πούμε σε κάποιον άλλο βίωμα. Καλή συνέχεια.